Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Προεδρικές εκλογές 2013, η επόμενη μέρα μετά το debate. Μην ανησυχείτε, δεν πρόκειται να κάνουμε debate εδώ σήμερα. Εδώ οι καλεσμένοι μπορούν να μιλούν πιο άνετα, χωρίς χρονόμετρα, χωρίς να περιορίζονται αν θα απαντήσουν ή όχι στον συνομιλητή τους. Νομίζω θα μπορούσαμε να κάνουμε μια καλή κουβέντα σήμερα. Έχουμε τη χαρά να φιλοξενούμε τον κύριο Γιώργο Γεωργίου, εκ μέρους του επιτελείου του κυρίου Σταύρου Μαλά. Καλώς ήρθατε. Τον κύριο Ανδρέα Αποστόλου, εκ μέρους του επιτελείου του κυρίου Λιλίκα. Καλώς ήρθατε. Και τον κύριο Ρίκο Ερετοκρίτου, εκ μέρους του επιτελείου του κυρίου Νίκου Αναστασιάδη. Καλώς ήρθατε. Τέτοιο debate θα το κάνατε, όπως το χθεσινό? Όχι, ήταν πολύ ασφιχτικό και λίγο βάρβαρο. Ναι. Υπό την έννοια ότι ήταν πολύ πιθαναγκαστικό σε διαφορά στον χρόνο. Οι χρόνοι και τα κουτάκια και περιόριζε πάρα πολύ η ζωντάνια του διαλόγου, ο οποίος ήταν ουσιαστικά ανύπαρκτος και αν υπήρξε ήταν έτσι συμπτωματικός. Νομίζω είχαμε πολλούς μικρούς μονολόγους, έτσι δεν είναι, κύριε Αποστόλου? Νομίζω είναι καλύτερα να κάνουμε διάλογο σήμερα, κύριε Καλαντζή. Άλλωστε, αυτό θέλουν οι πολίτες να ακούσουν. Θέλουν να διασταυρωθούν τα επιχειρήματα, να μπει ο καθένας στη θέση του υποψηφίου και να μπούμε ουσιαστικά εις βάθος στις θέσεις τους. Άλλωστε, ήμασταν εμείς το μοναδικό επιτελείο το οποίο απαιτήσαμε από την αρχή να γίνει διάλογος στα debate και να μην γίνουν με τη μορφή τους. Δυστυχώς δεν βρήκαμε ανταπόκριση. Έχω όμως την ελπίδα, γιατί υπάρχει μεγάλη πίεση από τον κόσμο. Νομίζω το βλέπετε και εσείς σαν δημοσιογράφος, γιατί ζητά διάλογο, πραγματικά ζητά διάλογο ο κόσμος. Ότι έστω και την τελευταία στιγμή, έστω και στο τελευταίο debate, θα δεχθούν και τα άλλα επιτελεία να αλλάξουν η μορφή των debate και να γίνει καθαρός διάλογος. Νομίζω, κύριε Ερετοκρίτου, με το διάλογο δεν διαφωνείτε ποτέ. Αναφίβολα, αλλά με βάση την πληροφόρηση που έχω, δεν είναι επιλογή των επιτελείων κατά βάση. Είναι κυρίως των καναλιών. Ακριβώς, ο τύπος του διαλόγου, ο οποίος έγινε χρονομετρημένος με τα χαρτιά μπροστά ο κάθε υποψήφιος, με το δικαίωμα ανταπάντησης και με την παρεμβολή των δημοσιογράφων. Ήταν μια από κοινού συναπόφαση βασικά των καναλιών, γιατί αυτοί είχαν το κυρίαρχο πρόσταγμα, ιδιαίτερα, και δεν μιλώ βέβαια για το ραδιοφωνικό Ίδρυμα Κύπρου, μιλώ για τους δημοσιογράφους οι οποίοι είχαν αντιπροσώπηση εκεί και έκαναν τη συνέντευξη. Οι υποψήφοι το μόνο που μπορούσαν να κάνουν σε αυτό το προκαταρκτικό στάδιο ήταν να εισηγηθούν διορθωτικά κάποια ζητήματα. Αλλά ποτέ βεβαίως δεν θα μπορούσαν κανένας από τους υποψήφιους να προτείνει εκ βάθρων αλλαγή της διαδικασίας, και ούτε βεβαίως έγινε κάτι τέτοιο. Αυτή ήταν η πραγματικότητα. Τώρα, ότι όλοι θέλουμε το διάλογο, θέλουμε το διάλογο, αναφίβολα. Και πρέπει τα επιχειρήματα. Και για να τελειώνω, γιατί εγώ θέλω να είμαι δίκαιος και με τους τρεις υποψήφιους, μια για ανοίξα το κεφάλαιο αυτό, εγώ θεωρώ ότι και οι τρεις υποψήφοι θα μπορούσαν να σταθούν κατά τα αμερικάνικα πρότυπα, παρά το ότι πολλές φορές ξέρετε τον αμερικάνικο τρόπο ζωής τον απορρίπτουμε, αλλά οι Αμερικάνοι έχουν και κάποια καλά. Να σταθούν χωρίς σημειώσεις και χωρίς να τα απαντά ο ένας προς τον άλλο με κόλλες που θα βγάζε από το φάιλ του. Έγινε επανειλημμένα και από τους τρεις υποψηφίους για να τα απαντήσουν και να απαντούν εκ του προχείρου και από στήθους τις διάφορες ερωτήσεις που θα τους έβαζε ο δημοσιογράφος που θα τους ρωτούσε. Οι δημοσιογράφοι. Αυτό θα ήταν πιο άνετο, θα ήταν πιο καλό και θα μπορούσε σε βάθος να διερευνηθεί και πιο ενδιαφέρον για τον κόσμο που θα παρακολουθούσε. Λοιπόν, να μπούμε στο δικό μας διάλογο. Νομίζω αρκετά είπαμε για τον χθεσινό. Υπάρχει ένα κυρίαρχο θέμα και νομίζω ότι τέθηκε και σήμερα και από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Κάνουμε εκλογές το 2013 με το βλέμμα στραμμένο είτε στο 2004, αν μιλάμε για το Κυπριακό, λόγω του σχεδίου ΑΝΑΝ, είτε στο 2010, είτε στο 2008, πώς ήρθε η κρίση, αν έφταιγε ο διοικητής της Κεντρικής Τράπεζας, αν έφταιγαν οι τράπεζες, αν έφταιγε η κυβέρνηση. Λίγα έχουμε ακούσει, κύριε Γεωργίου, για το τι θα γίνει το 2013, μετά τις 17 ή μετά τις 24 Φεβρουαρίου. Νομίζω ότι αυτό που γίνεται, χωρίς να μπαίνουμε σε μια υπερβολή παρελθοντολογικής αναφοράς, είναι αυτονόητο ότι είναι χρήσιμο, υπό την έννοια ότι το παρελθόν καθορίζει την αξιοπιστία, τη συνέπεια και την εμβέλεια του κάθε ενός από τους υποψηφίους. Καθορίζει το παρόν αλλά και το μέλλον. Δεν προκύπτουν τα πράγματα μέσα από μια παρθενογέννηση. Ο καθένας φέρει πίσω του μια ιστορία, έναν παρελθόν, το οποίο τον προσδιορίζει σε πολύ μεγάλο βαθμό. Εμείς θεωρούμε ότι δεν χρειάζεται να ανατρέξουμε πολύ στο παρελθόν για να καταγράψουμε την αναξιοπιστία τόσο του κυρίου Αναστασιάδη αλλά και του κυρίου Λιλίκα και στο Κυπριακό αλλά και στην οικονομία. Τι παρατηρούμε? Παρατηρούμε ότι στο Κυπριακό ο κύριος Αναστασιάδης μέσα από τρομερές μεταλλάξεις ουσιαστικά
προσπαθεί να προσελκύσει ψηφοφόρους από το Ευρωπαϊκό Κόμμα και το Δημοκρατικό Κόμμα, αλλά ίσως και από αλλού, ουσιαστικά αποποιούμενος εκείνον το οποίο πραγματικά είναι. Λέω χαρακτηριστικά 4-5 σημεία. Είναι υπέρ της Ινδονικής Κοινοτικής Ομοσπονδίας. Δεν την έχει καταγράψει στο κείμενο συγκλήσεων με το δίκο. Ωστόσο δεν την έχει απορρίψει. Την ίδια στιγμή όμως, την ίδια στιγμή είναι υπέρ των συμφωνιών κορυφής, των ψηφισμών του Συμβουλίου Ασφαλείας και υιοθετεί πάρα πολλά από τα επίσημα έγγραφα που αναφέρονται στις αρχές λύσης του Κυπριακού και στην 8η Ιουλίου. Η 8η Ιουλίου στην πρώτη γραμμή της από πάνω μιλάει για τη Ινδονική Κοινοτική Ομοσπονδία. Την ξέχασε για μια στιγμή. Νομίζω εξήγησε γιατί δεν υπάρχει μες στο πρόγραμμα που έχει συνομολογήσει με το δίκο. Πολύ αφοπλιστική η ειλικρίνεια του σε μια τοποθέτηση του πριν από ένα μήνα στην κυρία Κενεβέζου ότι δεν το έχουμε βάλει για να προσελκύσουμε το Ευρωκό. Είναι αυτόν αξιοπιστία ενός υποψήφιου. Υπάρχουν και άλλα ζητήματα στο Κυπριακό. Και για τη διεθνή διάσκεψη, όπου την έχει παρουσιάσει με 3 εκδοχές, για τις διευρυμένες συνομιλίες που τις έβγαλε, τις ξανάβαλε κάποια στιγμή, και για τις εγγυήσεις εκ μέρους της Τουρκίας, όπως το 2008 ουσιαστικά αεροτροπούσε με την ιδέα να ρυθμιστεί αυτό το πράγμα. Είναι κάποια ζητήματα, κύριε Καλαντζήλιπο, όπου κρίνεται η αξιοπιστία του υποψηφίου, αλλά και η αξιοπιστία αυτών που τον στηρίζουν. Και μιας και είναι απέναντι μας ο κύριος Ερωτοκρίτου, καθόλου σεβαστός. Εγώ όμως θέλω να θέσω ένα θέμα. Είναι πολύ καλό το γήπεδο για να το λέτε αυτό, για τον κύριο Λιλίκα, για τον κύριο Αναστασιάδη. Κατεβαίνετε με έναν υποψήφιο χωρίς πολιτικό παρελθόν. Αυτό όμως έχει ενδεχομένως για τους αντιπάλους του κάποιο άλλου είδους προβλήματα, όπως το πρόβλημα της εμπειρίας. Θα σας πω, αφού ολοκληρώσω τη σκέψη μου, αναφορικά και με την αξιοπιστία ή όχι αυτό που στηρίζουν τον κύριο Αναστασιάδη. Και μια σκηνή απέναντι με τον κύριο Ερωτοκρίτου, το Ευρωκό, το μισό Ευρωκό ουσιαστικά, το οποίο απέρριπτε και αυτήν τούτην την 8η Ιουλίου, γιατί δεν έκαμε πάρα πολλές αναφορές σε ευρωπαϊκά χαρακτηριστικά της λύσης. Τι λέει αυτή τη στιγμή ο κύριος Αναστασιάδης, τη στηρίζει? Θα έρθει η ώρα να μας απαντήσει και ο κύριος. Τι λέει ο κύριος Ερωτοκρίτου για το γεγονός ότι ενδεχομένως να έπρεπε να κάθεται δίπλα μου τώρα, υποστηρίζοντας τον κύριο Λιλίκα, ο οποίος είναι ο μόνος, ο οποίος είναι αντιομοσπονδιακός. Κάτι το οποίο συνάδει απόλυτα με τη διαχρονική φιλοσοφία του Ευρωπαϊκού Κομμάτους. Μην προτεραιούμε τώρα να μας πεις και που θα καθίσουμε, φίλε Γιώργο. Καθίστε όπου θέλετε. Καθίστε όπου θέλετε, αγαπητέ Ρίκο. Γιατί άμα πω εγώ που θα καθίσετε, εκεί που θα καθίσετε όμως θα πρέπει να πείσετε και εμάς, αλλά και την κυπριακή κοινωνία, ότι αυτό το πράγμα έγινε μέσα από ένα ρεαλισμό, μια ψύχρεμη αποτίμηση και μια σοβαρή μελέτη των πραγμάτων. Να δώσουμε το λόγο στον κύριο Αποστόλου. Κλείνω με το εξής. Θα πω για τον κύριο Μπαλά, φαντάζομαι. Έχουμε το χρόνο, αναφερθήκατε στον κύριο Λιλίκα και νομίζω θα πρέπει να δώσει. Άρα θα πρέπει να πιστεί η κοινωνία ότι αυτή η συνομολογημένη εν τέλει συνεργασία ανάμεσα στον Δημοκρατικό Συναγερμό, στο μισό Ευρωκό και από ό,τι δείχνουν οι δημοσκοπήσεις και στο μισό δίκο, έγινε στη βάση αρχών και όχι στη βάση διαμοιρασμού εξουσίας, υπουργείων και άλλων πόστων. Καλά, αυτό θα μπορούσαμε να το πούμε για όλες τις εκλογικές αναμετρήσεις. Η υποψία υπάρχει τουλάχιστον. Κύριε Αποστόλου. Κύριε Καλαντζή. Είπαμε να μην παρελθοντολογήσουμε, αλλά νομίζω δεν θα τα αποφύγουμε δυστυχώς. Και επειδή κάποιοι τα φορτώνουν και στους δημοσιογράφους, δεν νομίζω ότι φταίμε πάντα εμείς για την παρελθοντολογία. Κοιτάξτε να σας πω κάτι. Εγώ διαφωνώ να τα ορίζουμε όλα ως παρελθοντολογία. Παρελθοντολογία είναι να μιλάμε για καταστάσεις του προηγούμενου αιώνα, που σήμερα δεν ενδιαφέρουν τους πολίτες και δυστυχώς μπαίνουν κατά καιρούς στο τραπέζι για να ευνοήσουν τον διπολισμό. Εσείς είστε ένας νέος άνθρωπος, δεν είναι παρελθοντολογία να συζητάμε σε κάθε εκλογική αναμέτρηση για το 74? Ναι, αυτό. Κύριε Καλαντζή, αυτό το θεωρώ παρελθοντολογία. Αλλά όταν έχουμε 3 υποψηφίους, πρέπει να κρίνει ο λαός όχι με βάση τις υποσχέσεις τους σημερινές, αλλά με την πολιτική τους διαδρομή και τις πράξεις τους, ιδιαίτερα του προσφάτου παρελθόντος. Όταν γίνεται ένα debate για το Κυπριακό, όταν μιλάμε για το εθνικό μας πρόβλημα. Κύριε Καλαντζή, μόνο το σχέδιο Ανάν έχει έρθει από το 1974 μέχρι σήμερα. Όχι. Ως ολοκληρωμένο. Ένα λεπτό. Υπήρξαν ιδέες, Γκάλι. Αφήστε με πλήρως. Ως ολοκληρωμένο σχέδιο σε δημοψήφισμα στον Κυπριακό Ελληνισμό.
οι υποψήφοι είχαν πάρει θέση. Όταν δεν οριοθετήσουμε το διάλογο βάσει τις θέσεις που είχαν πάρει τότε, και ναι, να μας πούν και τι προτείνουν σήμερα, πώς θα γίνει πολιτικός διάλογος? Αυτό δεν είναι παρελθοντολογία. Αυτή είναι ιστορική πολιτική διαδρομή των υποψηφίων και οφείλουμε να την κρίνουμε. Πάω παρακάτω. Και δίπλα σας και απέναντί σας έχετε δύο ανθρώπους που τα κόμματά τους είχαν υποστηρίξει ότι υποστήριξε ο κ. Λίλικας. Ναι, όχι. αλλά δυστυχώς εμείς παραμένουμε στη θέση μας, ενώ δυστυχώς οι δύο συνομιλητές μου στηρίζουν υποψηφίους που στηρίξαν το σχέδιο Ανάν. Και αυτό με λυπεί, να σας πω, είναι αλήθεια, πάρα πολύ, αλλά θα έρθουμε και ύστερα σε αυτό. Θέλω να πιαστώ από μια φράση σας ότι ο κ. Μαλάς δεν έχει πολιτικό παρελθόν. Νομίζω του χαρίζεστε λίγο τον κ. Μαλά. Όχι, δεν του χαρίζομαι καθόλου. Το πολιτικό παρελθόν. Μάλιστα. Κοιτάξτε, αυτή η διαδρομή που μπορεί να έχει από την ΕΔΕΚ στους Ηνωμένους Δημοκράτες και. Εγώ δεν είμαι άνθρωπος που το παίρνω απ' εκεί. Εγώ, όπως σας είπα, θα συζητήσω τη θέση τους στο πρόσφατο παρελθόν για το Κυπριακό. Ο κ. Μαλάς στήριξε το σχέδιο Ανάν, στηρίζει το σχέδιο Ανάν. Ήταν μέρος της κυβέρνησης που δέχτηκε τις υποχωρήσεις, τις τραγικές για εμάς, τις έσχατες υποχωρήσεις για τον Κυπριακό Ελληνισμό. Δεν ξέρω αν μπορεί κάποιος να εφεύρει και άλλες υποχωρήσεις. Την εκπεριτροπής Προεδρία, την παραμονή των 50.000 επίκων και το να δώσουμε τις 4 ελευθερίες σε όλους τους Τούρκους εκ Τουρκίας. Έχει πολιτικό παρελθόν ο κ. Μαλάς και πρέπει να κρίνει ο κ. Μαλάς όπως θα κριθεί ο κ. Λιλίκας, όπως θα κριθεί ο κ. Αναστασιάδης. Τώρα έρχομαι σε ένα θέμα το οποίο συζητήθηκε περί αξιοπιστίας. Θέλω να πω ότι δυστυχώς οι πολίτες, ο λόγος που οι πολίτες απαξιώνουν την πολιτική, και αυτό καταγράφεται και από τις δημοσκοπήσεις, είναι γιατί οι ηγεσίες των κομμάτων δεν αφουγκράζονται τους πολίτες τους. Και αυτό είναι κλασικό παράδειγμα με το Ευρωπαϊκό Κόμμα, στο οποίο ανήκει ο κ. Ερωτοκρίτου, και με το Δημοκρατικό Κόμμα. Οι ηγεσίες του Δημοκρατικού Κόμματος, σύσσωμοι, και του Ευρωπαϊκού Κόμματος, κάποια στέλεχη της ηγεσίας, στηρίζουν τον Νίκο Αναστασιάδη, χωρίς να έχουν μαζί του καμία πολιτική ή ιδεολογική ταύτιση, και πραγματικά αναρωτιέμαι σε ποια βάση έγιναν αυτές οι συνεργασίες. Και όταν λέμε ότι αυτές οι συνεργασίες έγιναν στη βάση ανταλλαγμάτων, ποιος μπορεί να μας πείσει για το αντίθετο? Και αυτό καταγράφεται και από τις δημοσκοπήσεις. Τόσο ο κόσμος του Ευρωπαϊκού Κόμματος, κατά μεγάλη πλειοψηφία, μάλιστα συσπυρώνεται ακόμα περισσότερο και από τον κόσμο της ΕΔΕΚ σε δημοσκοπήσεις γύρω από τον Γιώργο Λιλίκα. Εδώ ήθελα να σας πω. Αλλά και ο κόσμος του Δημοκρατικού. Ομοθήμος τον κύριο Λιλίκα δεν φαίνεται να την ακολουθεί. Όχι, έχει μια πολύ καλή συσπήρηση η ΕΔΕΚ που πιστεύουμε ότι έχουμε ακόμα 3 εβδομάδες, κύριε Καλαντζή. Δίνουμε τις μάχες μας. Η ΕΔΕΚ θα δώσει τη μάχη της. Εμείς, σαν επιτελείο, τη δική μας. Και θεωρούμε ότι θα φτάσουμε σε πολύ ψηλές συσπυρώσεις τόσο στο Δημοκρατικό Κόμμα, τόσο στο Ευρωπαϊκό Κόμμα, αλλά και στην ΕΔΕΚ. Βάλουμε μια ανωτελεία. Κύριε Τοκρίτο, ακούσατε και από τον κύριο Γεωργίου και από τον κύριο Αποστόλου. Νομίζω ότι θα έχετε να κάνετε σχόλια. Από τον κύριο Αποστόλου προς τον κύριο Γεωργίου. Όπως θέλετε. Γιατί βολεύει καλύτερα, να μην πάμε από την αρχή. Λοιπόν, στα θέματα της απαξίωσης. Νομίζω ότι θα απαντώ ταυτόχρονα και στον κύριο Γεωργίου, αλλά γιατί και η κριτική και των δύο επικεντρώθηκε και στο πρόσωπο μου και στο κόμμα μου, βεβαίως και στο γενικότερο πολιτικό σκηνικό, με διαφορετική επιχειρηματολογία από τον καθένα. Πρώτα απ' όλα, νομίζω ότι είναι πολιτικά απαράδεκτο και αντιδιεντολογικό, όχι σε εμάς εδώ στη συζήτηση, να επιχειρείται από έναν άνθρωπο που διεκδικεί για πρώτη φορά την Προεδρία της Δημοκρατίας, εμφανίζεται και ευαγγελίζεται την αλλαγή, το διαφορετικό, τον φρέσκο αέρα μιας άλλης δημοκρατίας και να οικειοποιείται σύμβολα που ανήκουν σε άλλα κόμματα στην προσπάθεια του να οργανώσει εκδηλώσεις προεκλογικές. Αυτό έκανε. Και με το Ευρωπαϊκό Κόμμα και με το Δημοκρατικό Κόμμα. Η αποκατάσταση της ιστορικής αλήθειας στα θέματα του κατά πόσο τα κόμματα αυτά είναι αξιόπιστα, όπως εκτέθηκε προηγουμένως, θα πρέπει να υπενθυμίσω ότι το Δημοκρατικό Κόμμα έχει πάρει απόφαση κατά συντριπτική πλειοψηφία ότι υποστηρίζει με τα κομματικά συλλογικά του όργανα τον Νίκο Αναστασιάδη. Ναι, το Ευρωπαϊκό Κόμμα. Η βάση όμως φαίνεται να μην είναι. Να τελειώσω, θα έρθω και σε αυτό. Ναι, αλλά υπάρχει δομημένος κομματικός μηχανισμός. Δεν διαφωνεί κανένα. Υπάρχει δομημένη εξουσία μέσα στα κόμματα και διαρθρωμένη. Αύριο που θα κάνει κόμμα και ο κύριος Λιλίκα στην επόμενη των εκλογών, θα το καταλάβει και ο κύριος Αποστόλου όταν θα είναι κομματικός τέλεχος του κόμματος του Λιλίκα. Τώρα δεν το καταλαβαίνει γιατί δεν έχουν κόμμα. Είσαστε σίγουροι ότι θα κάνει κόμμα ο κύριος Λιλίκα? Νομίζω πως ναι, αλλά δεν είναι αυτό το θέμα μας τώρα. Μου επιτρέψτε να τελειώσω. Αυτό έγινε λοιπόν με τα δύο κόμματα. Εμείς πήραμε και εμείς κομματική απόφαση. Με συντριπτική πλειοψηφία άνω του 70%, άνω του 74%, να
επιλέξει ο καθένας όποιον θέλει. Η μικρή μειοψηφία που διαφωνούσε στο Κεντρικό Συμβούλιο είναι αυτοί που σήμερα πλαισιώνουν τον κύριο Αποστόλου στο επιτελείο του κυρίου Λιλίκα. Οι οποίοι ήθελαν να πάμε κάπου αλλού, περίπου σε ένα γήπεδο, και να αποφασίσουμε μεταξύ Νίκου Αναστασιάδη, Λιλίκα ή ενδεχομένως και άλλων υποψηφίων, αναλύοντας επί μακρόν και επί μέρες ενδεχομένως τα προτερήματα ή τα του κάθε υποψηφίου. Δεν είναι έτσι που λειτουργούν τα κόμματα. Τα κόμματα λειτουργούν δημοκρατικά, αλλά συντεταγμένα. Όχι δημοκρατικά και κατά τρόπο αναρχικό. Τότε δεν είναι κόμμα. Συνεπώς, εάν μιλάμε για αξιοπιστία, τα κόμματα έχουν τη δική τους αξιοπιστία. Αξιοπιστία δεν έχει ο κύριος Λιλίκας και το επιτελείο του, που οικειοποιήθηκε τόσο τα σύμβολα του Ευρωπαϊκού Κόμματος πρώτα, όσο και τα σύμβολα του Δημοκρατικού Κόμματος μεταγενέστερα. Αλλά και επιπλέον, όταν στέλνονται χιλιάδες SMS καθημερινά, φίλοι του Δημοκρατικού Κόμματος, φίλοι του Ευρωπαϊκού Κόμματος σας καλούν στην τάδε στη δίνα συγκέντρωση. Ο κύριος Γεωργίου όμως είπε κάτι άλλο σχετικά με την αξιοπιστία των κομμάτων. Είπε, μα πώς είναι δυνατόν ο κύριος Ερωτοκρίτου, που ήταν εναντίον του σχεδίου ΑΝΑΝ, σήμερα να υποστηρίζει τον κύριο Είναι ένα ερώτημα που νομίζω ευλόγως τίθεται. Ευλογότατα. Αλλά να μου επιτρέψετε να απαντήσω. Ναι, να απαντήσω. Εγώ τι θα μπορούσα να πω, και δεν απαντώ δια της παρατηρήσεως. Θα απαντήσω και με την τοποθέτηση τη θετική. Αλλά τι θα μπορούσαμε να πούμε για το ΑΚΕΛ, που στο κάτω-κάτω της γραφής εγώ δεν είμαι 90 χρόνων, ούτε το κόμμα μου. Το ΑΚΕΛ είναι 90 χρόνων. Που συμμάχισε με τους χειρότερους ταξικούς αντιπάλους. Από τις γεννήσεις του κόμματος μέχρι σήμερα για να επιβιώσει πολιτικά. Αρχίζει γενομένης από τον πρόεδρο, από τον Αρχιεπίσκοπο Μακάριο. Που η Εκκλησία την εποχή εκείνη, σε σχέση με το Κομμουνιστικό Κόμμα, ήταν περίπου ο διάβολος και το λιβάνι. Απόφευγαν ο ένας τον άλλο και ούτε καν συναντιόντουσαν πουθενά. Μετά, όταν εκλεπτύνθηκαν τα πολιτικά ήθη, τα γενέστερα χρόνια και καταλάγιασαν οι αντιθέσεις και καλλιεργήθηκε ο δημοκρατικός διάλογος, μπορούσε να συνυπάρξει ένα κομμουνιστικό κόμμα με τις θέσεις που είχε τη δεκαετία πρώτου 50 μάλιστα με την Εκκλησία σήμερα. Και βεβαίως συνυπάρχει. Και δεν υπάρχει αντίθεση αυτή. Παρά το ότι κατά περίοδους παρατηρούνται οξύτατες συγκρούσεις. Πήγαν πολύ πίσω όμως, κύριε. Πήγα πολύ πίσω γιατί με πήρα. Λυπούμε πάρα πολύ. Μετά τα ίδια έκαναν με τον Σπύρο Κυπριανού. Τα ίδια έκαναν με τον Τάσο Παπαδόπουλο. Τα ίδια έκαναν με όλους τους πρόεδρους σχεδόν. Μεγάλωσαν και ανδρώθηκαν κάτω από την στέγη και τη σκιά ταξικών τους αντιπάλων. Ναι, αλλά αυτό δεν είναι επιχείρημα. Όχι, για να απαντήσετε εσείς. Ναι. Κύριε Καλατζή, ναι. Ξέρω ότι είναι επιχείρημα και ξέρω ότι είναι ιστορική αναφορά. Δεν είναι επιχείρημα. Το θέμα το δικό σας είναι. Ναι, κύριε Καλατζή. Ναι. Δεν δικαιούνται κοντολογείς για να ομιλούν με αυτόν τον τρόπο. Εδώ θέλω να καταλήξω ότι τίθεται θέμα αξιοπιστίας, γιατί πίστευα τότε άλλα και τώρα πιστεύω άλλα. Θέλω να πω, και έρχομαι στη θετική μου τοποθέτηση, ότι αυτές τις οδυνηρές μέρες του 2004 που τις ζήσαμε όλοι, όπου ο λαός διχάστηκε μεταξύ υποστηρικτών του σχεδίου ΑΝΑΝ και αυτών οι οποίοι ήταν εναντίον του σχεδίου ΑΝΑΝ, και εγώ βεβαίως και το κόμμα μου μεταγενέστερα που ιδρύθηκε μετά το δημοψήφισμα ήμασταν εναντίον του σχεδίου ΑΝΑΝ και είμαστε εναντίον του σχεδίου ΑΝΑΝ, ο κύριος Αναστασιάδης έκανε ένα ιστορικό συμβιβασμό. Τον κατηγορούν για τα πολλά μία κούλπα. Στην πραγματικότητα δύο μία κούλπα είπε. Το πρώτο μία κούλπα είναι ότι, και το είπε προφορικά στο κομματικό συλλογικό όργανο του ΔΙΚΟ, για όσους στεναχώρησε αναφορικά με το δημοψήφισμα, συλλήφθη για όλη την ιστορική διαδρομή εκείνων των ημερών, και το άλλο γιατί στήριξε την πολιτική Δημήτρη Χριστόφια. Την διακυβέρνηση Χριστόφια. Για το φυσικό αέριο, κύριε Ερωτοκρίτου, για την πρώτη πλατφόρμα του φυσικού αερίου του 2007 είχε πει ακόμα ένα μea culpa. Όταν είχαν τότε τη ΣΥΚ και ΑΚΕΛ. Απλώς σας θυμίζω γιατί είναι τρία τα mea culpa. Δεν είναι έτσι. Θα έρθουμε μετά στο το είπε, εντάξει. Και θα δούμε. Αν μπορούμε να συντομεύουμε για να κάνουμε και. Να συντομεύουμε, μην ξεχνάτε ότι πρέπει να απαντήσω. Συνεπώς, ο κύριος Γεωργίου κατηγορά τον κύριο Αναστασιάδη για μεταλλάξεις. Εγώ νομίζω ότι αυτό που προέχει αυτή τη στιγμή και που ενδιαφέρει τον κόσμο που μας ακούει είναι βεβαίως το Κυπριακό, που είναι το πρώτο και το σημαντικό και το πιο σπουδαίο, αλλά δεν πρέπει να παραθεωρούμε ότι η χώρα βρίσκεται σε ελεύθερη πτώση με ένα λεξίπτωτο που φαίνεται ότι δεν εργάζεται στα θέματα της οικονομίας. Συνεπώς, αυτό που ενδιαφέρει τους πολίτες, το πρώτο που τους ενδιαφέρει, είναι να διασωθεί η οικονομία, γιατί αμέσως της οικονομίας διασώζεται η πατρίδα, και όταν υπάρχει πατρίδα υπάρχουν και κόμματα, και τότε μπορούμε να συζητούμε για τη λύση του Κυπριακού με τις πολιτικές προτάσεις των κομμάτων. Τώρα δεν είναι έτσι το ζήτημα. Το ζήτημα πρέπει να διασωθεί πρώτα η οικονομία. Δύο λόγια ακόμα και τελειώνω σχετικά για την διεθνή, για τη διεθνή διάσκεψη και για την τετραμερή. Πρώτα απ' όλα, ο κ. Αναστασιάδης ουδέποτε πρότεινε τετραμερή διάσκεψη. Αυτή είναι η τουρκική πρόταση. Αυτό που είπε ο κ. Αναστασιάδης ήταν η συμμετοχή της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Για να λέμε τα πράγματα με το όνομά τους. Για τη διεθνή διάσκεψη. Για τη διεθνή διάσκεψη που είναι ταυτόσιμη σε ένα πολύ μεγάλο
σε μια πολύ μεγάλη εμβέλεια με τις θέσεις όλων των κομμάτων, όπως αυτές συμφωνήθηκαν στις 18 Ενάτου του 2009 με τις ομόφωνες αποφάσεις του Εθνικού Συμβουλίου. Αυτό το οποίο λέγεται γύρω από τη διεθνή διάσκεψη, όπως εξηγήθηκε πολλές φορές από το επιτελείο του κ. Αναστασιάδη, είναι ότι υποστηρίζεται η σύγκληση διεθνούς διάσκεψης υπό την προϋπόθεση ότι θα μπορούσαν να λυθούν τα εσωτερικά ζητήματα μεταξύ των Κυπρίων και στο βαθμό που παραμένουν ζητήματα που έχουν σχέση με την εξωτερική διάσταση του ζητήματος, ναι, αφαιρουμένων των εγγύσεων πάντα, θα μπορούσαμε να τα κουβεντιάσουμε σε μια διεθνή διάσκεψη υπό την αιγίδα των ΗΠΑ πάντα και με την εμπλοκή της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Δεν νομίζω να είναι με το κάτι τέτοιο, να φτάσουμε στην ευτυχή στιγμή να έχουμε λύσει τις εσωτερικές πτυχές και να κουβεντιάσουμε και με άλλους και ενωμένου ότι δεν θα υπάρξουν εγγύσεις που ομοίως απορρίπτονται από τον κ. Αναστασιάδη. Θα πάω στους συνομιλητές σας. Πλαίσιο για την επίλυση του Κυπρίου. Στο δεύτερο γύρο θα ήθελα να μου απαντήσετε και το αν εσείς ο ίδιος προσωπικά ως πολιτικό πρόσωπο εμπιστεύεστε στον κύριο Αναστασιάδη. Θα σας ρωτήσω για ποιο λόγο στον επόμενο γύρο. Κύριε Γεωργίου, νομίζω το να συζητάμε το θέμα της αξιοπιστίας, αναμασούμε πράγματα τα οποία νομίζω τους 2 τελευταίους μήνες τα έχουμε ακούσει κατά κόρον από όλους τους υποψηφίους, από όλα τα επιτελεία, και είπα και προηγουμένως, η επόμενη μέρα είναι αυτή που ενδιαφέρει κυρίως τον κόσμο. Ξέρετε, τον άνεργο δεν τον ενδιαφέρει αν ο κύριος Αναστασιάδης ή ο κύριος Λιλίκας ή ο κύριος Μαλάς ήταν στην ΕΔΕΚ, μετά πήγε αλλού ή πήγε. Τον ενδιαφέρει αν στις 17 ή στις 24 Φεβρουαρίου θα μπορέσει να δώσει λύση στην ανεργία, αν θα μπορέσει να δώσει λύση στα τεράστια οικονομικά προβλήματα που αντιμετωπίζουμε και αν θα μπορέσει να γλιτώσει αυτόν τον τόπο από την καταστροφή. Γιατί βρισκόμαστε ενώπιον της καταστροφής. Κάποιοι μιλάνε ότι άντε να μας φτάσουν μέχρι τον Μάρτιο-Απρίλιο τα διαθέσιμα. Και αυτοί που απαξιώνουν την παρελθοντολογία καταφεύγουν σε αυτήν, όπως έκαμε τώρα ο κύριος Ερωτοκρίτου. Ακούστε, μα με προκάλεσες, φίλε. Δεν γίνεται να μιλάς μόνο εσύ για το παρελθόν και εγώ να μην απαντώ. Απλώς απάντησα. Όσο δυσάρεστο μου ήταν. Μας ενδιαφέρει πάρα πολύ ποιος θα εκλεγεί, όχι γιατί θα κυβερνήσει 5 χρόνια. Ας κυβερνήσει. Μας ενδιαφέρει πάρα πολύ όμως γιατί είναι κομβική η στιγμή, κύριε Καλατζή. Καθότι και στο Κυπριακό έχουν φτάσει στα όρια του, αλλά και η διαχείριση της οικονομίας απαιτεί πολιτική τόλμη, θάρρος και αξιοπιστία για να ξέρει ο πολίτης τι πραγματικά ψηφίζει. Θέλετε να μιλήσουμε για το Κυπριακό? Μιλάμε. Εγώ δεν κατήγορασα τον κύριο Αναστασιάδη. Εγώ κατέγραψα κάποια πράγματα. Άλλοι, οι σημερινοί συνεργάτες του, όπως ο κύριος Κάρογιαν, 1 χρόνο πριν από σήμερα, τον αποκαλούσαν λαϊκιστή, τυχοδιώχτη και χωρίς πολιτικό ήθος. Ο κύριος Παπαδόπουλος, και τα μία κούλπα θα συμφωνήσω με τον Αντρέα, δεν είναι 3. Μπορεί να είναι και 13 στο τέλος. Ο κύριος Παπαδόπουλος του καταλόγιζε τα ακατονόμαστα του κυρίου Αναστασιάδη. Και σε ό,τι αφορά την προπολεμική του συμπεριφορά, αλλά και σε ό,τι αφορά το 2004, σε ό,τι αφορά τις υπηρεσίες που εξακόντιζε ενάντια στον μακαριστό Κυπριανού και στον Τάσο. Ξέρετε πολιτικό στην Κύπρο που δεν έχει ανταλλάξει εντός εισαγωγικών γαλλικά για τον ένα ή για τον άλλον? Σε ό,τι αφορά τη συμπεριφορά του και απέναντι σε εσωκομματικούς του αντιπάλους με βάση τα Wikileaks, τα οποία τώρα τελευταία απαξιώνονται από απέναντι, αλλά έχουν την αξία τους και αυτά, χωρίς να τους δίνουμε απόλυτη σημασία βέβαια. Τον κύριο Κασουλίδη τον θεωρούσαν ότι ήταν πολιτικός με χαμηλών πολιτικών IQ και μια προσωπικότητα την οποία δεν μπορούσε να περάσει στον Κυπριακό λαό το 2008. Ακούστε λίγο, αυτά λαμβάνονται υπόψη, διότι επαναλαμβάνω είναι πάρα πολύ κρίσιμο ποιος θα κυβερνήσει στις 25 του Φλεβάρι. Συμμαχήσαμε με εχθρούς του τόπου εμείς ως ΑΚΕΛ ή κάναμε ετερόκλητες συμμαχίες? Σε καμία περίπτωση. Ακόμα και με τον Μακάριο, και εκεί ήταν η μεγαλοψυχία του ΑΚΕΛ που λειτουργήσε με έναν εθνικά αποδεκτό και επωφελή τρόπο και για τον τόπο και για τον λαό. Συνήψαμε συνεργασίες για να υπερασπιστούμε τη δημοκρατία και τα κεκτημένα τα δικαιώματα των εργαζομένων τόσο με το ΔΥΚ όσο και με την ΕΔΕΚ, και θεωρούμε ότι και σήμερα δεν εξέλιπαν οι λόγοι για να υπάρξει αυτή η συνεργασία. Ποτέ εμείς δεν βάλαμε το κομματικό καλό πάνω από το καλό του τόπου, ποτέ δεν εγκληματίσαμε, ποτέ δεν ευλάψαμε τον λαό μας, και αυτό πρέπει να καταμετρηθεί στα υπέρ του ΑΚΕΛ, εκτός αν κάποιοι ήθελαν και θέλουν να μας θεωρούν ως ψηφοσυλλέκτες που θα τους αποδίδουμε την εξουσία και εμείς θα μένουμε απ' έξω. Σε ό,τι αφορά στο Σταύρο Μαλά
εάν συνεχίζει να στηρίζει το σχέδιο Ανάν, ο φίλος μου Ανδρέας θα πρέπει να αποσύρει αυτό που είπε, διότι μόλις ψες ο κύριος Μαλάς με έναν πολύ αποφασιστικό τρόπο έχει καταθέσει την άποψη του αναφορικά με το σχέδιο, το οποίο δεν αποδέχεται σε καμία περίπτωση. Με οποιαδήποτε μορφή, σε αντίθεση με τον κύριο Αναστασιάδη. Είναι μea culpa αυτό, κύριε Γεωργίου? Κύριε Καλαντζή, θα κάνουμε διάλογο, αλλά να μην μπούμε σε... Μπορώ να πω κάτι, αν πιστεύω ότι σας διακόπτω ή... Να το διατυπώσω καλύτερα εγώ για να μην έχουμε... Δεν ξέρω αν είναι mea culpa, αλλά νομίζω κύριε Αποστόλου, κύριε Γεωργίου, κύριε Ρωτοκρήτου, δεν υπάρχει πολιτικός που να μην έχει μετακινηθεί. Άλλος το λέει μετάλλαξη, άλλος το λέει μετακίνηση, άλλος το λέει εξέλιξη. Αλλά έχω την εντύπωση ότι και ο κύριος Λιλίκας έχει μετακινηθεί, και ο κύριος Μπαλάς και ο κύριος Αναστασιάδης. Συνεπώς. Να δώσω το λόγο, κύριος Γεωργίου. Απλώς να πω κάτι, κύριε Γεωργίου, ευχαριστώ πολύ. Ο κύριος Μαλάς έχει κάνει προεκλογικό σύνθημα ότι είναι αξιόπιστος ηγέτης. Μάλιστα έχει βάλει και ένα ναι τεράστιο μπροστά για να μας θυμίζει την στάση του στο 2004 στο σχέδιο Ανάν. Αλλά αξιοπιστία. Όχι, είναι απάντηση στο σύνθημα του κ. Αναστασιάδη. Απολογούμε. Αλλά αξιοπιστία σημαίνει ότι πρέπει να παραμείνουμε πιστοί, τουλάχιστον στις βασικές μας αρχές. Κοιτάξτε, η απολογία και η συγγνώμη είναι δεχτή. Αλλά ο κ. Γεωργίου κατηγόρησε πριν λίγο το επιτελείο του κ. Αναστασιάδη για mea culpa και μόλις τώρα παραδέχτηκε ότι και ο δικός του υποψήφιος ξεκινά την διαδικασία των συγγνώμη και των mea culpa. Κάτι και κλείνω για να δώσω τον λόγο στον κύριο Γεωργίου. Ναι, και ο κύριος Λίκας εχθές είπε ότι ήταν η ρομαντική περίοδος της ζωής του. Να συζητήσουμε για τον κύριο Λίκα όταν έρθει η ώρα μου. Εγώ δεν αρνούμαι. Επειδή ήδη μιλάει ο κύριος Γεωργίου, να ολοκληρώσει και να συνεχίσει. Κύριε Γεωργίου, δεν ξέρω αν στο σχόλιο έχετε να πείτε. Έλεγα ότι ο κύριος Μαλάς με έναν πολύ αποφασιστικό τρόπο και εξαιρετικά ευδιάκριτο και καυστικό εκατέθεσε την άποψη του. Ότι αυτή τη στιγμή υπό οι ασδήποτε συνθήκες δεν αποδέχεται το Ανάν ή οποιαδήποτε παραλλαγή του. Κάτι που απέφυγε επιμελώς παρά την τεράστια πίεση και 4 φορές είχε ερωτηθεί ο κ. Αναστασιάδης και ουσιαστικά δεν απολάχθησε και δεν αποποιήθηκε το σχέδιο Ανάν, παρά μόνο εκδήλωσε τον σεβασμό του στη θέληση του κυπριακού λαού. Ο ίδιος δεν παραδέχτηκε ποτέ μέχρι και σήμερα ότι διέπραξε τότε εγκληματικό λάθος και τα όσα ακολούθησαν βέβαια το δημοψήφισμα με τις καταγγελίες. Αυτό που ζητάτε είναι δηλώση μετανοίας. Αυτό είναι άλλο πράγμα. Ας την κάνει αν την εννοεί. Αν δεν την εννοεί, να το πει. Και το είπε ψες, ότι ουσιαστικά σέβεται αυτό που έκανε ο κυπριακός λαός. Ο κύριος Λιλίκας, ο οποίος εμφανίζεται όμως, αν μου επιτρέπετε, ως ο άνθρωπος ο οποίος διαχειρίζεται το δημοψήφισμα, το όχι και είναι ο συνεχιστής του κυρίου Παπαδόπουλου, εμφανίζεται με κάποιες καινοφανείς θέσεις που τις θεωρούμε εμείς εξαιρετικά επικίνδυνες. Ο κύριος Λιλίκας, αφήστε με λίγο γιατί νομίζω μου αφαίρεσε κάποιο χρόνο ο φίλος ο Ανδρέας, εμφανίστηκε αγαπητέ μου Μανώλη ως ένας ανεξάρτητος υποψήφιος. Ακούστε λίγο το ιστορικό. Προσέγγισε τον ενδιάμεσο χώρο. Όταν δεν τον επέλεξαν, πήγε προς την ΕΔΕΚ. Τελικά υποστηρίζει τις θέσεις της ΕΔΕΚ ή η ΕΔΕΚ τις δικές του. Ένα. Δεύτερο, εάν τον υποστήριζε και το ΔΙΚΟ, θα ήταν οι ίδιες οι θέσεις του. Τρίτον, εάν τον υποστήριζε όλον το Ευρωκό, θα άλλαζε κάτι. Όταν λέει να καθαρίσουμε το τραπέζι, τι εννοεί, από τι να το καθαρίσουμε. Από τι να το καθαρίσουμε το τραπέζι, να το καθαρίσουμε από τις ιδέες. Να το καθαρίσουμε το τραπέζι από τα ψηφίσματα του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών. Δεν το εξήγησε καθόλου. Να το καθαρίσουμε από τις συμφωνίες κορυφής. Και αν το καθαρίσουμε από όλα αυτά το τραπέζι, τι θα μείνει στο τραπέζι, κύριε Καλατζή? Η διχοτόμηση. Και πώς θα μπορέσει ο κύριος Λιλίκας, που εμφανίζεται και στο Κυπριακό αλλά και στην οικονομία με το φυσικό αέριο, για να προχωρήσουμε, ως ένας, αν μου επιτρέπει ο λεκτικός ακροβατισμός, ως ένας Σούπερμαν που όλα θα τα καθαρίσει, θα λύσει το πρόβλημα με το φυσικό αέριο, θα διώξει την Τρόικα την επόμενη μέρα, θα πείσει τη διεθνή κοινή γνώμη ότι εκ του μηδενός ξεκινώντας δεν θα βάλει η Τουρκία στο τραπέζι τα δύο κράτη. Αυτά πρέπει να εξηγήσει ο κύριος Λιλίκας, τον οποίο εμείς θεωρούμε ότι στο Κυπριακό είναι εξαιρετικά επικίνδυνος.
καθώς και διασπαστής εκείνου το οποίο ονομάζουμε ενότητα στο εσωτερικό μέτωπο, καθώς βάζει στον κάλαθο τον αχρήστο και ομόφωνες αποφάσεις, οι οποίες ουσιαστικά ήταν από όλους, εκτός από το Ευρωκό, κύριε Ροδοκρίτου. Να μην βάζουμε χρονοδιαγράμματα. Όχι. Είπαμε ότι διαφωνούμε με τα χρονόμετρα. Διαφωνούμε με τα χρονόμετρα. Θα παρακαλέσω να είμαστε πιο σύντομοι, πιο περιεκτικοί. Θα προσπαθήσουμε, γιατί λέχθηκαν πάρα πολύ. Για να μπορέσει και ο διάλογος να κυλήσει πιο εύκολα. Κύριε Αποστόλου. Ακόμα ένα επιχείρημα. Εγώ θέλω πράγματι, και νομίζω και οι τηλεθεατές θα ήθελαν να ακούσουν. Δεν νομίζω ότι είναι λίγο υπερβολικό. Και για το λίγο το ρομαντισμό, αν μου επιτρέπετε, για να απαντήσει ο φίλος ο Ανδρέας, μήπως από το ρομαντικός στο ρεαλιστικός, μέσα από αυτήν την έολη προσέγγιση του στο Κυπριακό, επιστρέφει σε έναν ακραίο ρομαντισμό ο κύριος Ηλίχας? Μπορώ να απαντήσω. Ναι, εγώ τώρα θέλω να ρωτήσω. Γίνεται ένας εξαιρετικός διάλογος. Ναι, εγώ θέλω να ρωτήσω. Και χαίρομαι που το επιτρέπετε αυτό, κύριε Καλαντζή. Είπατε ότι μεταλλάχθηκε ο κύριος Αναστασιάδης, έχει μετατοπιστεί. Ο κύριος θα Μαλάς. απαντήσω γι' αυτό. Ναι, έχει ο κύριος Μαλάς κτλ. Γιατί για αυτούς είναι μετάλλαξη, για τον κύριο Ηλίκα είναι ρομαντισμός που είναι ρεαλισμός? Εντάξει, να απαντήσω. Μπορεί να είναι ρομαντικός και ο κύριος Αναστασιάδης και ο κύριος Μαλάς. Ναι, κύριε Καλαντζή, καταλάβατε. Χαίρομαι πραγματικά γιατί ο κύριος Γεωργίου μόλις τώρα έχει προσθέσει ακόμα ένα επιχείρημα στη φάρετρα μας, ότι ο Γιώργος Λίκας είναι ο συνεχιστής του αείμνηστου του Τάσου Παπαδόπουλου. Θέλει να είναι και λέει ότι είναι. Συγγνώμη κύριε Αποστόλου, συγγνώμη. Είπα ότι επειδή αλλάζετε αυτά που λέω, είπα ότι θέλει να είναι ο Τάσος Παπαδόπουλος καταληκτικά πριν απεθάνει ο άνθρωπος. Νομίζω είναι κατανοητό αυτό που θέλετε. Το κύκνιονάσμα του ήταν η 8η Ιουλίου, η οποία προνοεί τη Ζωνική Δικοινοτική Ομοσπονδία, την οποία σήμερα ο κύριος Λίκας διαγράφει από παντού. Ότι θέλει να εμφανιστεί ως ο συνεχιστής της πολιτικής. Αφήστε με να απαντήσω, σας παρακαλώ. Αυτό που θέλω να πω εγώ, που δεν με αφήσει ο κύριος Γεωργίου, το επιχείρημα ποιο είναι? Ότι πολεμούν τον Γιώργο Λιλίκα με τα ίδια επιχειρήματα που πολεμούσαν τον Τάσο το 2008. Ότι είναι υπέρ της διχοτόμησης, ότι έχει σκληρές θέσεις, ότι είναι επικίνδυνος. Αυτά τα λέγεται το τότε επιτελείο του ΑΚΕΛ και του κύριου Δημήτρη Χριστόφια. Τα ίδια επιχειρήματα λένε σήμερα για τον κύριο Γιώργο Λιλίκα. Ένα το κρατούμενο. Κύριε Καλαντζή, γιατί εμένα δεν μου αρέσει να αιωρούν τα πράγματα. Έχετε πει ότι όλοι οι πολιτικοί κατά καιρούς είπαν κάποια γαλλικά και ήβρισαν ένα στο άλλο. Φέρτε μου κάποια δήλωση ενός πολιτικού που ήβρισε, προσέξτε, ήβρισε άλλο πολιτικό. Είχε διατυπωθεί εχθές και στο debate και υπάρχουν εδώ τα έγγραφα. Καλά, ο κύριος Αναστασιάδης. Ο κύριος Λίκας δεν είχε πει ότι το κουστούμι του Προέδρου δεν πήγαινε στον Τάσο Παπαδόπουλο? Εντάξει, κύριε Ρίκο, κύριε Ροντουκρό, να τελειώσω και να κάνω την παρέμβαση. Ωραία, ευχαριστώ. Είχε πει βάσει των εγγράφων τον Τάσο Παπαδόπουλο ηλίθιο και δεν διαψεύτηκε. Πάμε παρακάτω. Το επιτελείο του κύριου Ροντουκρού είπε για το μου το υποσχέθηκε. Λοιπόν, σύντομα όμως, γιατί πρέπει να υπόθηκαν πάρα πολύ. Άκου, θα σου αναφέρω δύο παραδείγματα μόνο που λες ότι, που αμφισβητάς το ότι αυτό που έχει πει ο Μανώλης ο Καλατής, ότι υπήρξαν συγκρούσεις, αυτό το γαλλικά που έχει πει. Ήβρις, βαριές και ασύγκροτες. Δεν ήταν και κομψές, τέλος πάντων. Την εποχή που ήσουν αγέννητος, διότι αν είσαι αυτήν την ηλικία που έχουμε πει πρωτού ξεκινήσει, ναι, 26 χρόνια, κύριε. 26 ετών, πρέπει να ήσουν αγέννητος. Τη δεκαετία του 70 προς τα τέλη της δεκαετίας του 80, ο αείμνηστος Τάσος Παπαδόπουλος είχε ιδρύσει άλλο κόμμα, την Ένωση Κέντρου. Είχε έρθει σε κάθε ευθεία σύγκρουση μαζί με τον Σπύρο Κυπριανού, που ήταν ο πρόεδρος του Δημοκρατικού Κόμματος, και είχαν δημοσιευτεί λιβέλοι από τις δύο εφημερίδες, από τον Κύρικα που έλεγχε ο Τάσος Παπαδόπουλος και από την Ελευθεροτυπία που έλεγχε το κόμμα που ήταν το εκφραστικό όργανο του κόμματος. Για τα χάπια που έπαιρνε ο ένας, για αυτά είναι. Αλλά το θέμα, αν μου επιτρέπεις, το θέμα δεν είναι τι έγινε πριν 20-30 χρόνια. Αυτή η διαχρονική αντιπαλότητα μεταξύ αντιπάλων είναι μια κατάρα στον ελληνισμό. Αν θέλεις όμως, είναι και ευτυχία σε δοσμένες περιπτώσεις, όπως τώρα που αντιμετωπίζουμε πρόβλημα στην πατρίδα. Αν διαβάσεις ελληνική ιστορία και πας πίσω, και πρέπει να το ακούσεις, αυτό είναι εξαιρετικά σημαντικό. Και τελειώνω. Ξέρεις ότι στην Αθηναϊκή Δημοκρατία οι πρωταγωνιστές της εποχής εκείνης, ο Μιλτιάδης, ο Αριστίδης και ο Θεμιστοκλής, που ήσαν πολιτικοί αντίπαλοι, όταν ένας επικρατούσε του άλλου, τον εξόριζε επί 15 χρόνια και του δίμευε την περιουσία. Όταν αντιμετώπιζε κίνδυνο πατρίδα. Μιλούμε για ύβρις πολιτικών στην νεότερη ιστορία της Κυπριακής Δημοκρατίας. Όχι μόνο κλείσαμε αυτό το θέμα. Τον εξόριζε. Σας παρακαλώ να πάμε παρακάτω. Όχι. Είπατε να μην με παρεθροντολογήσουμε, αλλά πήγαμε πολύ πίσω. Ξέρεις, είμαι πολύ πιο έξυπνος από σένα, άμα θέλω να διαλύω επικοινωνικά το επιχείρημα του άλλου. Μου έδωσες
τον λόγο θα ακούσεις το επιχείρημα. Ποιος είναι πιο έξυπνος από τον άλλο. Ο σεβασμός μου προς το πρόσωπο σας είναι δεδομένος. Προς το πρόσωπο σου. Αλλά δεν μπορείς να μισά. Σε παρακαλώ κύριε Καλατζή. Δεν μπορείς να μισά όταν θα πάω να καταλήξω στο επιχείρημα μου λες εντάξει. Αυτό δεν γίνεται. Να με αφήσεις να τελειώσω. Συνεπώς, όταν αυτοί οι άνθρωποι που ήσαν πολιτικοί αντίπαλοι κυβρίζονται στην εκκλησία του Δήμου και ξόριζαν ένας τον άλλο και δίμευε την περιουσία, όταν η πατρίδα κινδύνευε και είναι εγγεγραμμένο στην ιστορία του Θουκυδίδη, τον ανακαλούσε από την εξορία και του ανάθετε την αρχιστρατηγία για να σώθει η πατρίδα. Συνεπώς, είναι λάθος να γίνεται αναφορά στους πολιτικούς αντιπάλους σε σχέση με το τι είπαν στο παρελθόν, όταν η πατρίδα κινδυνεύει υπό παρόμοιες συνθήκες σήμερα. Σήμερα, εάν κατακριμνιστούμε στα θέματα της οικονομίας, απλούστατα δεν θα έχουμε πατρίδα. Και δεν θα έχουμε κόμματα και δεν θα έχουμε πολιτικές διαφορές. Άρα αυτή η ιστορία του αντιπάλους να δεν ξεκίνησα, να ξεκινήσω. Μάλιστα. Ο κ. Ερωτοκρίτου είπε ότι το επιτελείο μας χρησιμοποιεί σύμβολα κομμάτων για να κάνει προεκλογικές εκστρατείες. Κ. Ερωτοκρίτου, η απόφαση του κόμματος σας ήταν καταβούληση, ήταν... Ναι. Μάλιστα. Εσείς προχθές κάνατε συνάντηση μελών και στελεχών και φίλων του Ευρωπαϊκού Κόμματος για τον κ. Αναστασιάδη. Αν δεν κάνω λάθος. Είχαμε κομματικά σύμβολα πίσω μας. Το Ευρωκό είχε... Είχατε κομματικά σύμβολα. Είχατε κομματικά σύμβολα. Σας παρακαλώ. Εσείς κύριε Ερωτοκρίτου... Το αμφισβητείτε, είχατε κομματικά σύμβολα. Ένα ναι, όχι μόνο να ακούσω. Κύριε Ερωτοκρίτου, το αμφισβητείτε. Εσείς κύριε Ερωτοκρίτου, εγώ άλλο λέω κύριε Ερωτοκρίτου. Μα μιλάμε για τα κομματικά σύμβολα. Είναι στελέχοι του κόμματος, σέβονται την απόφαση καταβούληση και η βούληση τους λέει να στηρίξουν τον Γιώργο Λιλίξα. Μα ξεκίνησε να μιλάτε για τα κομματικά σύμβολα τώρα. Όπως και δική σας να στηρίζετε τον κύριο Αναστασιάδη. Και από τα κομματικά σύμβολα πήγε στους κομματικούς ανθρώπους. Το πρόβλημα μας δεν είναι οι άνθρωποι. Είναι τα σύμβολα. Ούτε πήγα σε καμιά πολιτική επιτροπή. Συγγνώμη κύριε Καλατζή. Ούτε πήγα σε καμιά πολιτική επιτροπή εγώ του Αναστασιάδη. Δεν με αφήσατε να μιλήσω. Θα σε αφήσω. Αλλά να μιλούμε για αυτό που συζητάμε. Αφήστε με, καταγράψτε τις διαφωνίες σας. Ο κύριος Ερωτοκρίτου μιλάει για αξιοπιστία. Εγώ θα διαβάσω μια συνέντευξή του 7 του Γενάρη 2011. Όταν έλεγε. Πρόσφατη. Μάλιστα. Αφού ο ίδιος υποστήριξε τον πρόεδρο Χριστόφια για την παραμονή 50.000 επίκων, εκπεριτροπής προεδρία κτλ. Τα οποία πρότεινε ο πρόεδρος της Δημοκρατίας με την ανοχή, την προτροπή και την υπόδειξη του κύριου Αναστασιάδη. Αυτά το έλεγε το 2011. Και πριν λίγο μας είπε ότι ο κύριος Αναστασιάδης δεν συμφωνεί με αυτά που δέχτηκε ο κύριος Χριστόφια. Όταν κατεβαίνουμε, κύριε Καλαντζή, στις προεδρικές εκλογές, και ήταν χθεσινό το debate για το Κυπριακό, για το εθνικό θέμα. Μπορούμε να λέμε ότι δεν μπορούμε να ανατρέξουμε πίσω 1 ή 2 χρόνια πριν για να δούμε την αξιοπιστία και τη συνέπεια των πολιτικών. Δηλαδή, πώς θα κρίνονται οι πολιτικοί. Θα ξεκινά, ας πούμε, η προεκλογική περίοδος 2 μήνες πριν. Θα λένε μια κούλπα, συγγνώμη, και θα πηγαίνει ο λαός να το στηρίζει. Τέτοιες εκλογές θέλουμε. Σε εκλογές, να σας πω κάτι. Σε εκλογές νομίζω ότι ο κόσμος τοποθετείται. Όχι μόνο σε σχέση με το παρελθόν των πολιτικών, γιατί αν η τοποθέτηση ήταν τέτοια, δεν ξέρω, θα είχαμε και άλλα αποτελέσματα και στις εκλογές αλλά και στις δημοσκοπήσεις. Ο κύριος Ερωτοκρίτου αρνείται να μας πείτε συγκλήσεις που έχει ο ίδιος, που θέλω να πιστεύω ότι δεν υπάρχουν. Γιατί πραγματικά εγώ την ιστορία, κύριε, την ιστορία σας τη σέβομαι ειλικρινά, κύριε Ερωτοκρίτου, την ιστορία σας και τη στάση σας το 2004 και την μέχρι πρώτερος συνέπεια σας στις θέσεις σας για εθνικό θέμα. Πραγματικά τη σέβομαι. Και θέλω να μου πείτε ποιες συγκλήσεις υπάρχουν με τον Νίκο Αναστασιάδη και σε ποια θέματα υπάρχουν συγκλήσεις. Αυτά πρέπει να λεχθούν, γιατί όταν γίνονται πολιτικές συνεργασίες, μπορεί όχι με το κόμμα, αλλά με την προσωπική σας ιδιότητα, γιατί στηρίζετε τον Αναστασιάδη, πρέπει να μπαίνουν κάτω οι λόγοι και οι πολιτικοί θέσεις, μάλιστα, για τις οποίες στηρίζουμε το συγκεκριμένο υποψήφιο. Εγώ θέλω να πάω και ένα βήμα παρακάτω. Έχει πει ο κύριος Ερωτοκρίτου ότι είναι κάποιες θέσεις της Τουρκίας, ότι δεν εκφράζεται ο κύριος Αναστασιάδης κάποιες θέσεις κτλ. Για την τετραμερή διάσκεψη. Τετραμερή διάσκεψη για την οποία κατηγορήθηκε. Κατηγορήθηκε ότι ήταν θέση της Τουρκίας και ότι δεν την. Μάλιστα. Θέλετε να μας σχολιάσετε για κάποιες θέσεις της Τουρκίας τις οποίες αποδέχτηκε ο κύριος Αναστασιάδης. Πολύ πρόσφατα,
συζητιέται για το φυσικό αέριο, για τον αγωγό Ναμπούκο. Βεβαίως, ναι. Είναι ή δεν είναι θέση της Τουρκίας? Είναι ή δεν είναι επικίνδυνο, κύριε Ροδοκρήτου, να συνδέσουμε, να βάλουμε την Τουρκία στον ενεργειακό χάρτη? Προσέξτε, η Τουρκία δεν είναι στον ενεργειακό χάρτη. Θα την βάλουμε στον ενεργειακό χάρτη, θα συνδέσουμε την μοναδική πηγή εσόδων και το μοναδικό μας όπλο για γεωστρατηγική ανέλυξη και αναβάθμιση της Κυπριακής Δημοκρατίας με την Τουρκία, και να έχει η Τουρκία το χέρι στη στρόφιγγα και να μας απειλά αν θα κλείσει ή αν θα ανοίξει τον αγωγό, και πότε θα το πράξει αυτό? Αυτή δεν είναι η τουρκική θέση, και αυτή την υιοθέτησε ο κύριος Αναστασιάδης. Και την υιοθέτησε ο κύριος Μαλάκα αυτή την θέση. Κύριε Ροδοκρήτου, να ολοκληρώσω και να αρχίσετε. Ξέρετε, να είμαστε σύντομοι, ένα απαντάτε να γίνει διάλογος. Μάλιστα. Όσον αφορά το σχέδιο Ανάν, και αντιλέχθηκε. Είναι αλήθεια ότι ο κύριος Αναστασιάδης δεν είπε μια κουλπά, έχει πει κάτι άλλο όμως, ότι αποδέχεται και σέβεται την απόφαση του κυπριακού ελληνισμού. Κύριε Ροδοκρήτου. Έχει πει και κάτι άλλο. Εντάξει. Ότι δεν πρόκειται να το επαναφέρει. Να το επαναφέρει κτλ. Κύριε Ροδοκρήτου, πραγματικά, ένας από τους λόγους που σας σέβομαι πραγματικά και σαν πολιτικό μέχρι πρόσφατα, που είχετε κατά μένα ορθές πολιτικές κρίσεις και αποφάσεις, επιτρέψτε μου όλο το σεβασμό να μιλώ με αυτόν τον τρόπο. Ένα από τα επιτεύγματα σας στην Βουλή, όταν ήσασταν βουλευτής του Ευρωπαϊκού Κόμματος, ήταν η περίφημη υπόθεση Ντάουνερ. Ήσασταν νομίζω από τους πρωτοστάτες μαζί με τον κύριο Αγγελίδη, αν δεν κάνω λάθος. Σημαδεμένη τράπουλα. Σημαδεμένη τράπουλα, ο οποίος είχετε φέρει τα έγγραφα στη Βουλή και απαιτήσατε να συζητηθούν, και ξέρουμε όλοι το παρασκήνιο που είναι μεταξύ των δύο μεγάλων κομμάτων και δεν συζητήθηκε. Εγώ, κύριε Καλαντζή, έχουμε προεδρικές εκλογές. Κύριε Καλαντζή, ένα λεπτάκι. Μα γι' αυτό υπόθηκε στον debate χθες για ότι ο κύριος Αναστασιάδης σέβεται την απόφαση του κυπριακού ελληνισμού. Και θέλω να το διαβάσω. Από τα έγγραφα down. Είναι το έγγραφο Δευτέρα 13 Απριλίου. Είναι εδώ το έγγραφο. Συνάντηση, δεν είναι το 2004, είναι συνάντηση του κύριου Ντάουνερ με τον κύριο Αναστασιάδη. Και λέει ο κύριος Ντάουνερ, a solution will have to be paid for. Η λύση πρέπει να αγοραστεί. Στην τέταρτη παράγραφο. Και λέει στην πέμπτη παράγραφο Αναστασιάδης agreed. Αυτό. Λοιπόν, συμφώνησε. Τελειώνω εδώ, κύριε Ροδοκρήτου. Είναι και το έγγραφο. Ναι. Είναι και το έγγραφο 16 του Γενάρη του 2009, πάλι από τα έγγραφα Ντάουνερ, όταν στην 7η παράγραφο αναφέρει, το διαβάζω στα αγγλικά και απολογούμε, according to Mr. Αναστασιάδης, had agreement been reached over the use of the Annan plan. Είναι εδώ. Είναι το έγγραφο του 2009, όπου ο κύριος Αναστασιάδης ζητά επαναφορά του σχεδίου Ανάν. Απλά, όμορφα και κατανοητά. Εγώ θέλω να μπω στην ουσία, γιατί δεν είναι και δουλειά του δημοσιογράφου να μπει στην ουσία. Λοιπόν, κύριε Γαλατζή, ωστόσο ο κύριος Λίκας είπε ότι θα στείλει τον Ντάουνερ στο σπίτι του. Το είπε. Εσείς επικαλείστε σαν ένα Ευαγγέλιο τα όσα. Μα γι' αυτό τα επικαλούμαστε. Για να αποδείξουμε στον κυπριακό ελληνισμό το ποιος είναι ο κύριος Ντάουνερ, το ποιοι προστατεύσαν τον κύριο Ντάουνερ, τι θέλουν τον κύριο Ντάουνερ εδώ, και γιατί ο κύριος Λίκας θέλει να στείλει σπίτι του. Πολύ απλό. Γι' αυτό τα χρησιμοποιούμε. Λοιπόν, ξεκινώντας από αυτή την ιστορία. Να μην ξεχάσουμε τον κύριο Γεωργή, γιατί είναι. Μην ξεχάσετε, κύριε Γαλαντζή, στο τέλος. Μεγάλη κύκλη. Επιτρέψατε στον κύριο Αποστόλου να μου βάλει 7 ερωτήματα. Κάποια επιπροσωπή. Παρεμβήκατε κι εσείς. Ωραία, άμα θέλετε δεν απαντήσω. Όχι, να απαντήσετε βεβαίως. Απλώς λέω να μην. Ξέρετε ότι μπορώ να μιλώ γρήγορα. Ναι, το ξέρω. Αν σταματήσετε τις παρεμβολές, ενώ μας επιτρέψετε να κουβεντιάσουμε, θα απαντήσω σε εύλογο χρόνο. Λοιπόν, πρώτα απ' όλα για την διαρροή των εγγράφων των Wikileaks και για το ρόλο το δικό μου. Τα έγγραφα Ντάουνερ και είναι διαφορετικά από τα Wikileaks γι' αυτό. Ξέρω από πού προήλθαν τα έγγραφα. Και χαμογελάς γιατί ξέρεις κι εσύ. Λοιπόν, πρόκειται περί εγγράφων τα οποία στοιχειοθετούν έγγραφα τα οποία προήλθαν μετά από διαρροή. Τέλεια, να μείνουμε εδώ. Ναι. Νομίζω θα συμφωνήσεις σε αυτό. Λοιπόν, εγώ δεν θέλω να κάνω πολιτική συζήτηση σε προεκλογική περίοδο σε σχέση με έγγραφα τα οποία αποτελούν προϊόν διαρροής. Την κοινοβουλευτική συζήτηση την έκανα, την ενέγραψα και την πολέμησα να ξεκινήσει και να πάει μέχρι εκεί που πήγε. Γιατί ήθελα και κλείτευσα σε αυτή τη συζήτηση που ξεκίνησε και δεν ολοκληρώθηκε ποτέ. Είχα προσκαλέσει, όχι είχα κλειτεύσει, ακόμα και προσώπους των Ηνωμένων Εθνών, και αν ακόμα ο κύριος Ντάουνερ είχα απευθύνει δημόσια πρόσκληση, αν ήθελε να έρθει και να κουβεντιάσουμε αυτά τα ζητήματα. Τα όσα καταγράφονται στα έγγραφα. Κατά συνέπεια, δεν είναι σωστό να κάνουμε πολιτικό διάλογο με έγγραφα τα οποία είχαν διαρρεύσει με τον τρόπο που είχαν διαρρεύσει και κανένας δεν μπορεί να πιστοποιήσει τη γνησιότητα τουλάχιστον σε σχέση με τους διαλόγους που αποδίδονται για συγκεκριμένα πρόσωπα. Τελειώσω, κύριε Αποστόλου, μην βιάσετε. Δεν υπάρχει τίποτα, κύριε Ροδοκρήτου. Η αναφορά των εγγράφων αυτών που αποτυπώνει έγγραφα
τα οποία είχαν κατατεθεί στις συζητήσεις που γίνονταν εκ του σύνεγγυς, ναι. Αφού μπορεί να βεβαιωθεί η αυθεντικότητα με την αναφορά στα έγγραφα, τα οποία βρίσκονται σε ξεχωριστά αρχεία. Η διάλογη όμως αποτελεί κουτσομπολιό της τελευταίας στάθμης. Να κάνουμε προεκλογικό κάνοντας αναφορά στα Wikileaks. Ακούστε, αυτή είναι η πεποίθησή μου και νομίζω ότι κανένας σοβαρός πολιτικός και κανένας σοβαρός δεν δίνει σημασία σε αυτά τα πράγματα για να τεκμηριώσει επιχειρήματα. Το ότι ο κύριος Ντάουνερ έχει το βίο και την πολιτεία που όλοι ξέρουμε, το προσυπογράφω. Και το προσυπογράφω είναι το νότερο από εσάς. Είσαστε υπέρ της άποψης του κύριου Λίκα ότι πρέπει να φύγει από διαπραγματευτεί? Αυτή τη στιγμή δεν έχω τον κύριο Ντάουνερ μπροστά μου, ούτε ο κύριος Αναστασιάδης έχει τον κύριο Ντάουνερ μπροστά του. Ο κύριος Αναστασιάδης λέει το εξής. Λέει ότι εγώ θα διαχειριστώ το Κυπριακό όταν και εφόσον προκύψει θέμα λύσης με συλλογικότητα. Θα υπάρχει διαπραγματευτής, ο οποίος θα διαπραγματεύεται σε καθορισμένο πλαίσιο από τις οδηγίες που θα παίρνει από το Εθνικό Συμβούλιο. Ποιος θα είναι, κύριε Ρώτο, κρούτο διαπραγματευτής? Δεν σας πω, δεν θα τελειώσουμε και έχουμε και τρίτο συνομιλητή. Δεν θα πρέπει ο λαός να ξέρει πριν να ψηφίσει ποιος θα ορίσει ο κύριος Αναστασιάδης να διαχειριστεί το εθνικό θέμα? Σας λέω ότι θα είναι διαπραγματευτής, ο οποίος θα ενεργεί όχι με οδηγίες του Προέδρου, αλλά με οδηγίες του Εθνικού Συμβουλίου. Αυτό πρέπει να σας ικανοποιεί. Αλλά θα πω και δύο-τρία πράγματα για τον κύριο Λιλίκα, προτού τελειώσω με τον Ναμπούκο. Καλά, ο κύριος Λιλίκας, ο τόσο αξιόπιστος, ο οποίος πέρασε από τον Γιώργο Βασιλείου, του ΣΕΔΙ, πήγε στις νέες δυνάμεις του ΑΚΕΛ, μετά πήγε στον Τάσο Παπαδόπουλο, έμεινε με τον Τάσο Παπαδόπουλο όταν το ΑΚΕΛ απέσυρε την υποστήριξη. Παρουσιάζεται σήμερα κληρονόμος, δεν έχει πάρει τον Αραβώνα, ξεχνώντας ότι ο Τάσος Παπαδόπουλος έχει 2 παιδιά και δεν μπορεί να κληροδοτεί την πολιτική του κληρονομιά και να την οικειοποιείται όπως ο ίδιος νομίζει. Γιατί στο κάτω-κάτω και τα 2 του παιδιά είναι στην πολιτική. Και θεωρώ δεδομένο ότι αν κάποιος έχει 2 παιδιά που είναι στην πολιτική, τα παιδιά του θα θέλουν να συνεχίσουν την πολιτική κληρονομιά του πατέρα. 3 παιδιά στην πολιτική. Μισό λεπτό. 3, όχι 2. 2 στην πολιτική. 2 εκλεγμένους. Ναι, μέλος της Κεντρικής Επιτροπής και αλλά κόρη του. Και όλα αυτά τα οποία έχει εκτοξεύσει εναντίον μας, εναντίον του ενδιάμεσου χώρου και την ίδια στιγμή επιζητεί την ψήφο μας, τι είπε στον κύριο Λιλίκας? Είπε, είναι υποκρισία αυτά που έχουν συμφωνήσει στον ενδιάμεσο χώρο. Καλά, όταν εμείς συμφωνήσαμε αυτά που συμφωνήσαμε στον ενδιάμεσο χώρο και σήμερα μας κατηγοράτε εμάς, όλους όσους υποστηρίζουμε στα πλαίσια των κινδύνων που αντιμετωπίζει η πατρίδα, με τα συγκριτικά πλεονεκτήματα του Νίκου Αναστασιάδη, που θεωρούμε ότι είναι ικανός, έχει την τόλμη, την ικανότητα, την δυνατότητα να βγάλει τη χώρα από τα διέξοδο πρώτα στην οικονομία. Έρχεστε και μας λέτε για την αξιοπιστία του κυρίου Λιλίκα, όταν ο κύριος Λιλίκας μας βρίζει στο ψεσινό ότι είπε ότι είμαστε αναξιοπιστικοί εμείς, το ΔΙΚΟ, η ΕΔΕΚ και οι οικολόγοι. Ωραία, αφού μας βρίζεις, δεν θα πάρεις κανένα ψήφο από εμάς. Και τελειώνει η ιστορία. Έρχομαι στα θύματα του αγωγού. Ακούστε, έχω τη συνέντευξη του κυρίου Αναστασιάδη εδώ. Είναι ημερομηνίας 18 του 20. Και ο Αναστασιάδης, μιλώντας για αυτή την ιστορία την οποία εσείς την αναγάγατε, ξέρετε, σε μια φωτοβολίδα περί τοποθέτησης Τουρκίας στον ενεργειακό χάρτη. Είναι μείζον εθνικό θέμα, κύριε Ρωτοκρίτου. Μα είναι, αλλά δεν είπε αυτά τα πράγματα ο Αναστασιάδης. Διαβάστε μας. Ωραία, θα στα διαβάσω από εδώ. Λέει τα εξής. Θα ξεπερνούσαμε, σήμερα φαίνεται να είναι, με συγχωρείτε, μια ενδεχόμενη λύση του Κυπριακού που θα ξεπερνούσε τα εφιστάμενα προβλήματα, πιθανόν να οδηγούσε όχι μόνο στην εξομάλυνση των σχέσεων Τουρκίας-Ισραήλ, αλλά την ίδια ώρα θα ήταν και προς όφελος της ίδιας της Τουρκίας, με την έννοια του ότι με μια λύση του Κυπριακού και με την κατευχήν ύπαρξη ικανοποιητικών ποσοτήτων αερίου θα παλάτσεται από την αιμοδότηση του παράνομου μορφώματος το οποίο συντηρεί. Τι βγαίνει από την περικοπή αυτή? Βγαίνει πρώτον όχι. Όχι, δεν διαβάσετε όλη τη συνέντευξη, σας παρακαλώ. Γράφει λίγο πιο πάνω για τον αγώνα. Λοιπόν, να σας πω κάτι. Μα είναι για τον αγωγό που διαβάζετε. Το γράφει λίγο πιο πάνω. Άστε με, κύριε Αποστόλου, και μετά να απαντήσετε. Να σας πω κάτι. Νομίζω το διάβασε ο κύριος Αναστασιάδης. Είναι κρίμα. Είναι ξεκάθαρο ότι αυτή η ιστορία με τον αγωγό τελεί κάτω από 3 προϋποθέσεις ολοφάνερα από τη συνέντευξη. Προϋπόθεση πρώτη, ο αγωγός Ναμπούκο πρέπει να τελειώσει. Ξέρετε ότι δεν έχει σημασία ακόμη. Να λυθεί το Κυπριακό. Δεύτερο, να λυθεί το Κυπριακό. Και τρίτο, αφού μιλάμε για πολιτική σε γεωστρατηγικό χώρο που ο κύριος Λιλίκας τον καταλαβαίνει καλύτερα από όλους μας, αφού είναι πιο έξυπνος και πιο εμφύς, αν ο αγωγός Ναμπούκο θα διαμετακομίζει αέριο στην Ευρώπη, κύριε Αποστόλου, σημαίνει ότι αυτός που θα διαπραγματευτεί την παροχή του αερίου στην Ευρώπη θα είναι και η Ευρώπη. Και η Ευρώπη για να διαπραγματευτεί, δεν είναι ανόητη η Ευρώπη να διαπραγματευτεί τη διαμετακόμιση του αερίου με μια εχθρική Τουρκία. Συνεπώς, καταληκτικά καταλήγουμε στο ότι αυτό θα γίνει μόνο αν η Τουρκία γίνει και μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Γιατί αυτό θα εξυπηρετεί την ασφάλεια της Τουρκίας, την ασφάλεια της Ευρωπαϊκής Ένωσης, την επιβίωση της και την διαρκή απρόσκοπτη παροχή αερίου. Διαφορετικά θα εγκυμονείται κίνδυνος άμεσος για την Ευρωπαϊκή Ένωση. Έχουμε αδικήσει τον κύριο Γεωργίου. Άρα αυτό που οικοδομήσατε σαν
κατηγορία τις τελευταίες εβδομάδες ότι ο κ. Αναστασιάδης θέλει να βάλει την Τουρκία στον ενεργειακό χάρτη εις βάρος των συμφερόντων του Κυπριακού. Το είπαμε αυτό. Δεν ανταποκρίνεται καθόλου στην πραγματικότητα. Μόνο στον μυαλό του Κυπριακού. Δηλαδή, δεν διαβάσετε όλη τη συνέντευξη, θα επανέλθω να διαβάσετε. Να σας πω κάτι. Δεν θα διαβάζουμε συνέντευξεις. Νομίζω ότι. Όχι, είναι καλό να διαβάζουμε. Το είπε χθες ο κ. Αναστασιάδης, τη διάβασε. Τη διάβασε τώρα ο κ. Ρωτοκρίτου. Διαβάσατε κι εσείς. Είναι σοβαρά θέματα που άπτονται της εθνικής μας κυριαρχίας και της εθνικής μας επιβίωσης και πρέπει να λέγονται. Φαντάζομαι θα έχει άλλη συνέντευξη να διαβάσει και ο κ. Γεωργίου. Κύριε Γεωργίου, κάνουμε ένα σύντομο διάλειμμα των 2 λεπτών και επανερχόμαστε με εσάς να τοποθετηθείτε, γιατί αναγνωρίζω ότι αδικηθήκατε σε αυτό τον κύκλο. Λοιπόν, ένα σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα, επανερχόμαστε σε 2 με 3 λεπτά. Στην εκπομπή θα περάσουμε αμέσως στον εκπρόσωπο του επιτελείου του κ. Μπαλά, τον κ. Γιώργο Γεωργίου. Κ. Γεωργίου, νομίζω ακούσατε πολλά. Ελπίζω να μην έχετε και σε κάποια συνέντευξη να μας διαβάσετε για να... Όχι, χορτάσαμε για να προχωρήσουμε παρακάτω. Από τη μάχη των 2 συναδέλφων. Διαγωνίστηκα, πρέπει να πω, με μεγάλη επιτυχία για το ποιος θα πείσει για την αναξιοπιστία του άλλου. Θεωρώ ότι εξάγεται το συμπέρασμα ότι και ψες, αλλά και τώρα αυτή τη στιγμή... αυτό σημαίνει ότι δεν λαμβάνουν πολύ υπόψη τώρα... την εμβέλεια του δικού σας υποψηφίου? Όχι, είναι γιατί τους έχουν λείψει τα επιχειρήματα. Διότι εκείνο το οποίο αναδείχθηκε και ψες, κύριε Καλαντζή, είναι ότι ανάμεσα στους άλλους 2 τους έμπειρους, αλλά εξόχως αναξιόπιστους και πολύ αντιφατικούς στις τοποθετήσεις τους διαχρονικά, αλλά και μέσα στην ίδια την προεκλογική περίοδο, τις τελευταίες μέρες, τις τελευταίες ώρες, οι 2, κύριος Λίχας και κύριος Αναστασιάδης, μέσα από αυτή λοιπόν την ιστορία αναδεικνύεται ότι ο κύριος Μαλάς και ψες κατέθεσε μια αξιόπιστη προσέγγιση γύρω από το Κυπριακό, στηριγμένη πάνω σε αρχές και μια πατριωτική προσέγγιση. Το Κυπριακό δεν ξεκινά από το 0, υπάρχει μια ιστορία που το συνοδεύει, με σεβασμό απέναντι στις αποφάσεις των Συμβουλίων Ασφαλείας των Ηνωμένων Εθνών και συμφωνίες υψηλού επίπεδου της 8ης Ιουλίου, αλλά και όλα όσα συναπάρτησαν την ιστορική του διαδρομή μέχρι σήμερα το Κυπριακό, και μέσα από τα νέα δεδομένα της γεωστρατηγικής αναβάθμισης του τόπου, του λαού μας, της Κύπρου, μέσα από την ένταξη της Κύπρου σε αυτόν τον ενεργειακό χάρτη με έναν τρόπο πολύ αξιόπιστο και ας το ομολογήσουν στο τέλος της μέρας, είναι αποτέλεσμα των ενεργειών 3 κυβερνήσεων, με αποκορύφωμα βέβαια την τόλμη, την πολιτική, αλλά και τη δεξιοτεχνία τούτης της κυβέρνησης, διατηρώντας την κυριαρχία μας και αντιμετωπίζοντας τις όποιες απειλές της Τουρκίας. Το φυσικό αέριο μπορεί να αξιοποιηθεί ως καταλήτης προς την κατεύθυνση της λύσης, μιας λύσης η οποία πρέπει να έχει στοιχεία βιωσιμότητας, μακριά από πειραματισμούς, έτσι και που οι παίχτες, οι ενεργειακοί, οι οποίοι ήρθαν και έρχονται στην περιοχή, να νιώθουν ότι θα κάνουν μια επένδυση στηριγμένη όχι πάνω στην άμμο, παρόλο που μιλάμε για το νερό, αλλά στηριγμένη πάνω σε γερά θεμέλια. Κύριε Γεωργίου, μήπως αυτό που είπατε ότι ο κύριος Μαλάς μπορεί να αναδείξει την αναξιοπιστία των 2 άλλων... Δεν χρειάζεται να την αναδείξει, κύριε Καλαντζή. Αυτή είναι ένα κομμάτι απ' έξω. Και αναδεικνύεται από μόνη της. Ο κύριος Μαλάς εμφανίζεται ως συνεχιστής της πενταετίας Χριστόφια. Εδώ υπάρχει ένα παρέλθον. Ο κύριος Μαλάς μπορεί να μην έχει, αλλά οι δυνάμεις που στηρίζουν έχουν ένα παρέλθον. Είναι μια ανεξάρτητη δυναμική υποψηφιότητα, άνθρωπος ο οποίος είναι αποδεσμευμένος από οποιασδήποτε ιδεολογικές ή κομματικές αγκυλώσεις και διασυνδέσεις και διαπλοκές. Είναι ο άνθρωπος ο οποίος με έναν ευθύν, ειλικρινή, ρεαλιστικό πολιτικό λόγο, με τη γνώση και την επιστημοσύνη του, μπορεί να πείσει ότι ανταποκρίνεται στις ανάγκες τις σημερινές. Μπορεί να αγκαλιάσει και τους άνεργους και τα νέα παιδιά και τους συνταξιούχους και τις γυναίκες μέσα από ένα πρόγραμμα το οποίο αποβλέπει γρήγορα στο να προσελκύσουμε επενδύσεις, να κατανείμει δίκαια όσο γίνεται το αποτέλεσμα
της οικονομικής κρίσης έτσι όπως μας ήρθε απ' έξω, αλλά επιτάθηκε μέσα από μια εγκληματική συμπεριφορά των ντόπιων τραπεζιτών αλλά και του διοικητή. Να ακολουθήσει μια αυθεντικά φιλολαϊκή πολιτική και ναι, μέσα από την παραδοχή ότι ουδής αλάνθαστος, λάθη και αδυναμίες ενδεχομένως υπήρξαν, αλλά αυτή η απαξίωση, αυτός ο πολιτικός κανιβαλισμός, αυτή η μηδενιστική αντιπολίτευση που διασυνόδευσε κυρίως και χαρακτήριζε τον δημοκρατικό συναγερμό, αλλά δυστυχώς την ακολούθησαν και άλλοι, μόνον κακά μπορεί να προκαλέσει στον τόπο, κύριε Καλαντζή. Απαξίωσε της πολιτικής, μια αναπάθεια και μια αναποχή από τα πράγματα, ή φαντάζομαι ότι δεν είναι κάτι το οποίο επιδιώκουν ορισμένοι. Θα συμφωνούσα μαζί σας αν δεν έβλεπα ότι ακόμη και ψηφοφόροι του ΑΚΕΛ, όπως δείχνουν τουλάχιστον οι δημοσκοπήσεις, φαίνεται να έχουν την ίδια αντιμετώπιση απέναντι σε αυτή την πενταετία. Ακούστε με λίγο. Ψηφοφόροι του ΑΚΕΛ, με βάση την δουλειά την οποία κάνουμε, αλλά και τα δημοσκοπικά ευρήματα, συσπυρώνονται κατά συρροή το τελευταίο διάστημα. Εμείς θεωρούμε ότι ο κύριος Μαλάς θα μπει θριαμβευτικά στο δεύτερο γύρο των εκλογών και εκεί θα δώσει μια μάχη με τον κύριο Αναστασιάδη. Εμείς ποτέ, απαντώ σε κάποια πράγματα που ακούστηκαν, να μου επιτρέπετε γρήγορα, ποτέ δεν βρήσαμε και δεν απαξιώσαμε τον Τάσο Παπαδόπουλο. Ούτε ως συνεργάτη μας, ούτε ως πρόεδρο, αλλά ούτε και ως νεκρό με τις όποιες παρακαταθήκες έχει αφήσει. Άλλοι είναι οι οποίοι, με συγχωρείτε για τη φράση, ασελγούν πάνω στη μνήμη του, αλλά και διαστρεβλώνουν με έναν τρόπο πολύ προκλητικό τις πολιτικές του παρακαταθήκες. Δεν μπορούμε να κάνουμε πολιτική πάνω σε, επιτρέψτε μου τον όρο. Είναι άλλοι που κάνουν, κύριε Καλαντζή. Είπαμε να κρατήσουμε μια ηρεμή συζήτηση. Είναι άλλοι που κάνουν, οι οποίοι επικαλούνται κατά κόρο. Εμείς δεν μιλάμε για κανέναν νεκρό, εμείς μιλάμε για ζωντανούς. Και θα μιλήσουμε για τον κύριο Αναστασιάδη. Ο κύριος Αναστασιάδης, τον κύριο Αναστασιάδη, όταν τον ψηφίζουν κάποιοι, θα πρέπει να ξέρουν ποιον Αναστασιάδη ψηφίζουν. Τον Αναστασιάδη των Ομοσπονδιακών ή τον Αντιομοσπονδιακό. Εδώ πρέπει να απαντήσει ο κ. Ερωτοκρίτου. Ποιον Αναστασιάδη θα ψηφίζουμε για να διαχειριστεί ο Κυπριακό? Αυτόν ο οποίος ευαγγελίζεται μια συλλογικότητα η οποία είναι διάτρητη. Αυτός ο οποίος μας κοροϊδεύει εν το μέσο της ημερός, όχι της νυχτός, και μας λέει ότι το 75% παραγνωρίζοντας ότι το 35% του συναγερμού θα μπορούσε να ακυρώνει οποιασδήποτε αποφάσεις. Εντάξει κύριε, δεν θα το ψηφίζω εγώ. Εσείς ψηφίστε το. Συγγνώμη κύριε Καλαντζή, όχι. Ο κύριος Ερδοκρίτου, ας τον ψηφίσει. Θα τον ψηφίσει. Συγγνώμη. Προφανώς. Είχαν ανταλλάξει φοβερά γαλλικά και εντός Βουλής, τα έχει ξεχάσει. Ο κύριος Αναστασιάδης αποκαλούσε τον αρχηγό, τον πρόεδρο του Ευρωπαϊκού Κόμματος ως συκοφάντη εκ μέρους του κυρίου Παπαδόπουλου. Ακούστε, εκείνον το οποίο είναι βέβαιο, κύριε Ευδοκρίτου, εκείνον το οποίο... Ας το κουτσομπολιό, έβαλε το βαρύθηκε ο κόσμος. Ξέρετε, αν με αφήσει να ολοκληρώσω, μας σας αφήνω, αλλά... Ξέρετε, πονάει το παρελθόν. Τους αγγίζει, αναδεικνύει τις πληγές και την όποια διάσταση από την πολιτική διοντολογία στη συμπεριφορά τους και στη συμπεριφορά του δημοκρατικού συναγερμού απέναντι. Μα είμαι υπόλογος εγώ εναντί του ΑΚΕΛ. Απέναντι σου εσένα στις επιλογές που κάνω. Μα σοβαρό μιλάς τώρα. Πρέπει να πάρω την άδεια. Είστε υπόλογοι, κύριε Εροδοκρίτου, απέναντι στην κυπριακή κοινωνία. Μιλάς σε λάθος άνθρωπο. Είστε υπόλογοι απέναντι στην κυπριακή κοινωνία. Να τα λες αλλού. Ακούστε. Είσαστε όλοι υπόλογοι. Ακούστε κάτι. Ο κύριος Εροδοκρίτου δεν είναι υπόλογος, λέει, σε κανένα. Ας μην είναι. Σε σένα. Κύριε Γεωργίου, κύριε Ερωτοκρίτου. Λοιπόν, και θα σου απαντήσω για τους πολιτικούς κανιβαλισμούς. Είσαστε όλοι υπόλογοι έναντι των ψηφοφόρων. Να τελειώνουμε με αυτό. Να ολοκληρώσω. Εκείνο για το οποίο είναι βέβαιος ο κυπριακός λαός είναι ότι ψηφίζοντας τον Νίκο Αναστασιάδη, ψηφίζει σε ό,τι αφορά στα οικονομικά πράγματα που τον ενδιαφέρουν πάρα πολύ αυτή τη στιγμή, των άνθρωπων του Ευρωπαϊκού Λαϊκού Κόμματος, των εντεταλμένων της Μέρκελ, αυτόν που εκουβάλισαν εδώ τους ευρωλαϊκούς συντηρητικούς να τους πείσει τάχατες, ενώ ουσιαστικά τους έφερε για να κάνουν μια εντελώς άκομψη, για να μην πω αντιδημοκρατική, επέμβαση
στα εκλογικά πράγματα του τόπου την τελευταία στιγμή. Ψηφίζει τον άνθρωπο ο οποίος ποτέ δεν έβλαψε τον πλούτο, μονίμως αποβλέπει σε ιδιωτικοποιήσεις και ξεπούλημα του δημόσιου πλούτου του κυπριακού λαού. Καλά, για να είμαστε και δίκαιοι, κανένας δεν έβλαψε τον πλούτο. Συγγνώμη, μα δεν ήρθε ποτέ. Δεν ήρθε. Να ολοκληρώσει και μίλησε λιγότερο, κύριε. Με διακόπτεται μονίμως, κύριε. Με διακόπτεται μονίμως, κύριε. Κύριε Καλατζή. Με διακόπτεται μονίμως. Ψηφίζουν τελικά έναν άνθρωπο που παρά τις όποιες προσδοκίες του κυρίου Ερωτοκρίτου αλλά και άλλων για εκλογές πρώτου γύρου, τα δημοσκοπικά ευρήματα λένε και πράγματα τα οποία δεν αναδεικνύουν. Ότι δηλαδή το 36% του κυπριακού λαού ποτέ δεν θα ψήφιζε Νίκον Αναστασιάδη. Ότι το 65% των εδεκητών δεν θα ψήφιζε ποτέ Αναστασιάδη. Ότι το 50% του Δίκο δεν θα ψήφιζε ποτέ Αναστασιάδη. Και ότι αυτά τα ευρήματα λένε ότι και σε ό,τι αφορά στο χαρακτήρα και την προσωπικότητα του κ. Αναστασιάδη υπάρχουν πράγματα ανομολόγητα για τον κ. Ερωτοκρίτου. Ότι θυμώνει, ότι βρίζει, ότι είναι ισχυρογνώμονας, ότι μέσα από αυτά τα χαρακτηριστικά του μας οδήγησε το 2004 σε καταγγελία μας στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Είναι χαρακτηριστικά τα οποία θα πρέπει να ληφθούν υπόψη. Ερωτώ. Πρέπει να συνεχίσουμε. Είναι χαρακτηριστικά τα οποία πρέπει να ληφθούν υπόψη. Αυτά δεν είναι ποιοτικά. Όταν σου φέρουν τον Νίκο Αναστασιάδη να τον παντρέψεις με την κόρη σου, λόγω των κακών χαρακτηριστικών που έχει, μην του δώσεις. Μη κακόμου 100 φορές, κύριε Ερωτοκρίτου. Παντρευτείτε τον εσείς. Παντρευτείτε τον εσείς τον Αναστασιάδη. Μα εσείς φύγατε από τον Αναστασιάδη και τώρα επιστρέφετε. Συγγνώμη κύριε Καλατζή, θα το πω. Επιστρέφουν στην αυλή του Αρταξέρξη για να πάρουν δώρα. Αυτά τα λέει και ο κύριος Κουλίας τώρα, μην τα επαναλαμβάνετε. Λοιπόν, είναι η τελευταία μας τοποθέτηση. Ναι, όχι, θα απαντήσετε στα τελευταία σημεία και μετά. Πού θα απαντήσω, στον κύριο Γεωργίου? Σε μένα κύριε Ερωτοκρίτου θα έχει πάρα πολύ. Και αν θέλετε στο τέλος ένα λεπτό κλείσιμο. Όχι ένα λεπτό. Όχι, θα απαντήσετε και μετά λέω. Αν θέλετε ένα λεπτό καθένας για να κλείσετε. Συνηθίζω να μιλώ με επιχειρήματα, οπότε θα μπουν κάτω και θα. Σας παρακαλώ, περιορίστε. Ναι, κύριε Καλατζή, σας παρακαλώ, εντάξει. Ναι, όλοι το ίδιο λέτε. Σας παρακαλώ, αλλά κρατήστε δημοσκοπικά ευρήματα. Μην εκμεταλλεύεστε την ευγένειά μου τουλάχιστον να μην διακόπτω. Ο κύριος Γεωργίου δυστυχώς δεν μας λέει για όλα τα δημοσκοπικά ευρήματα. Έχει επιλέξει το κυβερνών κόμμα δυστυχώς να κάτσει πάγκο. Αλλά δυστυχώς για αυτούς δεν θα ορίσουν την αλλαγή. Θα την ορίσει ο λαός την αλλαγή. Προσπαθούν να περάσουν τον κύριο Σταύρο Μαλά που δεν θα περάσει στο δεύτερο γύρο για να κάνουν τον κύριο Αναστασιάδη εθνάρχη. Και αυτό φαίνεται από όλες τις δημοσκοπήσεις και κρατώ στα χέρια μου την τελευταία δημοσκόπηση. Ότι αν βρεθούν απέναντι ο κύριος Λιλίκας με τον κύριο Αναστασιάδη. Ο κύριος Αναστασιάδης σε ενδεχόμενο, είναι η δημοσκόπηση της Κυριακής που σημερινή, σε ενδεχόμενο που θα περάσει με τον κύριο Λιλίκα, από το 40% του πρώτου γύρου ο κύριος Αναστασιάδης πάει στο 41%. 1% παίρνει. Και ο κ. Λίλικας είναι 10 μονάδες πίσω με πλειάδα αναποφάσιστον κτλ. Που γίνεται ανατροπή. Με τον κύριο Μαλά πάει στο 49% ο κ. Αναστασιάδης και μένει στο 25% ο κ. Μαλάς. Δηλαδή, οπότε, να διαφωνήσουμε κάτι. Δηλαδή, αυτό που σας ενδιαφέρει είναι με τι ποσοστό θα βγει. Όχι, εμάς αυτό που μας ενδιαφέρει είναι ότι αν θα βγει με 52 ή με 55. Όχι, η δική μας υποψηφιότητα είναι υποψηφιότητα νίκης. Η υποψηφιότητα του κ. Σταύρου Μαλά είναι η υποψηφιότητα της κομματικής συσπήρωσης να πάρουν το δεύτερο Μαλά στο δεύτερο γύρο και να χάσουν έντιμα, αλλά δεν θα χάσουν έντιμα, θα είναι μεγάλη η απόσταση από ό,τι καταδείχνουν οι δημοσκοπήσεις και θα κάνουν τον κύριο Αναστασιάδη εθνάρχη. Οπότε ας επιλέξει ο λαός τον πρόεδρο των Συγγνώμη, τα μαθηματικά μου παραδέχομαι δεν είναι πάρα πολύ καλά. Αλλά όταν έχουμε 3 υποψηφίους και εκπροσωπείτε τον τρίτο όπως δείχνουν οι δημοσκοπήσεις, δεν μου βγαίνουν στα μαθηματικά να μου λέτε. Μιλούμε για τα σενάρια δεύτερου. Κύριε Καλατζή, τον τρίτο με πτωτική τάση. Κύριε Καλατζή, μιλώ για τα σενάρια δεύτερου γύρου. Αυτό είπε. Τελεία. Στα σενάρια δεύτερου γύρου πάλι ο κύριος Αναστασιάδης. Υπάρχει εδώ. Μα προηγείται ο πρώτος γύρος, κύριε Αποστόλου. Πάτε, κάνετε άλμα και πάτε στο δεύτερο γύρο. Αφήστε με να μιλήσω. Εγώ λέω ότι η επιλογή του Σταύρου Μαλά κάνει τον κύριο Αναστασιάδη πρόεδρο, εθνάρχη και στέλνει το ΑΚΕΛ εκεί που θέλει, στην αντιπολίτευση. Γιατί αυτό θέλουμε την επιλογή. Προχωρούμε παρακάτω. Γιατί ακούστηκαν πολλά. Θέλω να μιλήσω για το φυσικό αέριο καθαρά. Η συνέντευξη του κύριου Αναστασιάδη.
Δεν τη διάβασε τον κύριο Θεοδοκρίτου όλοι, ούτε ο κύριος Αναστασίας χθες όλοι. Έχω εδώ την ίδια μισή γραμμή. Ο αγωγός Ναμπούκο είναι ο πλησιέστερος προκειμένου να διοχετεύεται το αέριο από την Κύπρο προς την Ευρώπη. Τελεία και παύλα. Δεν διαβάστηκε χθες τον debate. Και πάμε παρακάτω. Και είναι η πολιτική. Εγώ θα σας διαβάσω. Αυτό... Όχι να λέτε δεν διαβάστηκε. Να εξηγήσετε την πολιτική σημασία. Εγώ εξήγησα την πολιτική σημασία. Κύριε Ροδοκρίτου, μπορώ να προχωρήσω? Ναι, σας ακούω. Την πολιτική σημασία της παρατηρήσης. Ο κύριος Λιγερός, ο οποίος είναι ο στρατηγικός σύμβουλος του κύριου Σαμαρά σε θέματα ΑΟΣ και φυσικού αερίου, είχε κάνει μια δήλωση. Και θα σας τη διαβάσω. Θέλουμε εδώ να κάνουμε ένα πολυκλαδικό αγωγό, ο οποίος θα είναι κοντά στα κοιτάσματα της Κύπρου, θα περνά κάτω από την Κρήτη, όπου βρίσκονται τα μεγάλα κοιτάσματα και θα συνεχίσει με αυτόν τον τρόπο. Η Ελλάδα μας ζητά να κάνουμε έναν αγωγό που δεν θα περνάμε στους Τουρκίας και να υπάρχει... Ο κύριος Λιγερός είναι η Ελλάδα, κύριε Αποστόλου. Κύριε Ροδοκρίτου. Ο Λιγερός είναι και κρατικός αξιωματούχος. Κύριε Ροδοκρίτου. Ο κύριος Λιγερός είπα ότι είναι στρατηγικός σύμβουλος του κύριου Σαμαρά. Η Ελλάδα προωθεί τον αέριο. Η Ελλάδα προωθεί το φυσικό αέριο μέσω του Ναμπούκο. Θέλετε απάντηση? Με αυτόν τον τρόπο θα προωθήσει. Θέλετε απάντηση γι' αυτό? Ξεκάθαρη απάντηση. Πρώτο. Αφήστε με να τελειώσω και να μου απαντήσετε. Ολοκληρώνει ο κύριος Θεοδοκρίτου. Ένα λεπτό καθένας και κλείνουμε, αλλά μην... Κύριε Καλαντζή, δύο πράγματα έχει αυτός ο τόπος. Τελειώστε. Την υπόσταση του κράτους του και του φυσικού αερίου. Το 2004, αυτοί που στήριξαν το σχέδιο ΑΝΑΝ, και δυστυχώς είναι και οι δύο οι ανθιποψήφοι του Γιώργου του Λίκα σήμερα, είχαν προωθήσει την κατάλυση της Κυπριακής Δημοκρατίας και το ξυπόλοιπα του φυσικού αερίου στους Άγγλους τότε με το σχέδιο ΑΝΑΝ. Υπάρχουν και οι χάρτες της ΑΟΣ και όλοι. Εγώ θέλω να προχωρήσω ένα βήμα παρακάτω. Όταν είχε καταθέσει την πρόταση ο κύριος Γιώργος Λίκας για αξιοποίηση του φυσικού αερίου άμεσα. Θυμάστε τι είχε γίνει? Να σας πω εγώ τι έχει γίνει. Είχε έρθει εσπεσμένο ο κύριος Ντάουνερ στην Κύπρο το Σεπτέμβρη, έχω και εγώ τις συναντήσεις, δεν βρέθηκε με τον κύριο Λιλίκα. Να μας απαντήσουν γιατί δεν βρέθηκε με τον κύριο Λιλίκα. Βρέθηκε με τον κύριο Αναστασιάδη και με τον κύριο Μαλά και είχαν γίνει οι απαράδεκτες δηλώσεις ότι το φυσικό αέριο δεν είναι της Κυπριακής Δημοκρατίας, αλλά είναι των δύο κοινοτήτων και θα πρέπει να είναι μοχλός πίεσης για τη λύση του Κυπριακού. Κύριε, σας λέω τι είπε ο κύριος Ντάουνερ. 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 Και είπαν ότι το φυσικό αέριο δεν ανήκει στην Κυπριακή Δημοκρατία, ότι πρέπει να ασκηθούν πιέσεις μέσω του φυσικού αερίου για να λυθεί το Κυπριακό. Όχι, είπα ότι έκανε δηλώσεις ο κύριος Ντάουνερ μετά τη συνάντηση με τον κύριο Αναστασιάδη και τον κύριο Μαλά. Και δεν λέχθηκε τίποτε, ούτε από τον κύριο Αναστασιάδη, ούτε από τον κύριο Μαλά. Και ρωτώ τον κύριο Ροδοκρίτου ανοιχτά. Με τη θέση του κύριου Ντάουνερ αυτή, συμφωνεί ή διαφωνεί ο κύριος Ντάουνερ, γιατί δεν βρεθεί με τον κύριο Γιώργο Λιλίκα? Είναι ή δεν είναι λόγος αυτός ο κύριος Γιώργο Λιλίκας να ζητά την απομάκρυνση του κύριου Ντάουνερ? Γιατί δεν το έπραξε ο Γιώργος Αναστασιάδης. Θα τη δείσω αέριο, κύριε Ροδοκρίτου, είναι το μέλλον μας. Θα αναγκαστώ να τη δείσω. Είναι το μέλλον μας. Επειδή είναι το μέλλον μας. Προχωρήστε, κύριε Ροδοκρίτου. Είναι το μέλλον μας. Και μετά από ένα λεπτό όταν μιλάμε για το φυσικό αέριο να μιλάμε σοβαρά. Δεν μπορεί ο κύριος Λιλίκας να ισχυρίζεται ότι θα πουλήσει ένα οικόπεδο ή μέρος του οικοπέδου και θα διώξει την Τρόικα, όταν η εταιρεία που εξορίσει το φυσικό αέριο του λέει ότι θα το βγάλει τον Ιούνιο και ο κύριος Κασίνης, ο κατεξοχήν αρμόδιος από την Κυπριακή Δημοκρατία, του λέει ότι θα πρέπει να εξεταστούν τα κοιτάσματα σε περαιτέρω 18 μήνες. Το έχουν κάνει όχι άλλες χώρες. Το έχουν κάνει όχι άλλες χώρες. Κύριε Αποστόλου, δεν με ενδιαφέρουν οι άλλες χώρες. Με ενδιαφέρει Κύπρος και με ενδιαφέρουν οι δηλώσεις συγκεκριμένες. Υπάρχουν παραδείγματα. Σε 18 μήνες εσύ, εγώ και τα δημόσια ταμεία θα έχουμε φαλιρίσει ολοκληρωτικά. Χρήματα δεν υπάρχουν, λέει ο Βάσος 18 μήνες λέτε. Παρά μόνο. Δεν το λέω, εγώ το λέω Κασίνης, δεν είμαι εγώ που το λέω. Διαβάστε εφημερίδες. Εκτός αν διαφωνάτε και με τον Κασίνη. Να τελειώσω, κύριε Καλάτση. Συνεπώς, ο κύριος Σαρλί λέει ότι χρήματα υπάρχουν μόνο μέχρι τον Μάρτιο. Εάν ο χρονικός ορίζοντας που θα καταφέρει να μετοχοποιήσει ή να πωλήσει ομόλογα ή να τα βάλει στο χρηματιστήριο ο κύριος Λιλίκας, και ακόμα και να μπορούσε να το κάνει που δεν μπορεί, δεν είναι εφικτό, γιατί απλούστατα δεν υπάρχει τίποτα, είναι μόνο αέρας φρέσκος, αφού τα κοιτάσματα δεν θα είναι επιβεβαιωμένα. Για όνομα του Θεού, σας άκουσα, δεν σας διάκοψα. Να έχετε την υπομονή να ακούτε. Το για το όνομα του Θεού να μην το ολοκληρώστε, κύριε Ροδοκρίτου. Λοιπόν, και αν ακόμα μπορούσε να τα βάλει στο χρηματιστήριο, δεν θα μπορούσαν να αγοραστούν, γιατί απλούστατα θέλουν να επιβεβαιώσει 18 μήνων. Όμως ακούστε. Ο κύριος Λιλίκας, νομίζω ότι στο debate η τοποθέτηση του για τις 6 πολιτείες και τα 6 κοινοβούλια και τους 6 διοικητικούς μηχανισμούς
θα πρέπει να ομολογήσει ότι ήταν το πατρελό του. Δεν νομίζω να υπήρξε σοβαρός άνθρωπος. Από αυτούς που διαθέτουν στοιχειώδη σοβαρότητα. Από τις δεκάδες, εκατοντάδες χιλιάδες που παρακολουθούσαν το debate, που άκουσαν έκπληκτοι για πρώτη φορά τον κύριο Λιλίκα που τον πίστοναν με σοβαρότητα και αυτή την αλλαγή, την υποτιθέμενη στην πολιτική ζωή, να ισχυρίζεται για 6 κοινοβούλια και 6 διοικητικούς μηχανισμούς. Αυτό μπορούσε να του πει κάποιος από τους υπόλοιπους που δεν ήταν επικρατέστεροι υποψήφοι. Ο κύριος Σούτομος και κάποιοι άλλοι. Για το όνομα του Θεού. Δεν είναι σοβαρά πράγματα αυτά. Και να ισχυρίζεστε ότι θα εκλεγείτε και θα περάσετε την πρώτη Κυριακή και θα τερματίσετε νικητές. Εάν νομίζετε ότι με αυτές τις τοποθετήσεις ο κύριος Λιλίκας θα κερδίσει πάρα πολύ, ξέρετε, υποτιμάτε τη σοβαρότητα του Κυπριακού λαού. Και να μην την υποτιμάτε ποτέ. Ο λαός ξέρει να τιμωρά. Την πρώτη τελειώνω με κάτι ακόμα. Ολοκληρώστε πάρα πολύ. Τελειώνω για τον πολιτικό κανιβαλισμό. Τελειώνω για τον πολιτικό κανιβαλισμό. Ακούστε κύριε Γεωργίου. Μην μου κουνάτε το δάκτυλο κύριε Ερωτοκρίου, σας παρακαλώ πάρα πολύ. Ακούστε κύριε Γεωργίου. Μην μου κουνάτε το δάκτυλο και δεν είναι μαθητής σας. Δεν είναι μαθητής σας. Μη σας ενοχλεί. Μην κουνάτε το δάκτυλο γιατί ενθυμίζετε τον κύριο Αναστασιάδη και αυτός θυμίζει άλλους. Ακούστε κύριε Γεωργίου. Σας παρακαλώ πολύ. Ακούστε κύριε Γεωργίου. Μάλιστα. Να μην παραπονείστε για πολιτικών κανιβαλισμών εις βάρος σας όταν επαραλάβετε μια χώρα και την οδηγήσετε το 1/3 του πληθυσμού στα όρια της φτώχειας, τους νέους άνεργους άνω των 40.000 και στα κοινωνικά παντοπολία και τα κοινωνικά συσίτια. Αποδομήσετε το χρηματοπιστωτικό σύστημα της χώρας με τη διαπλοκή σας με τραπεζίτες, με την εγκληματική σας αδιαφορία, κοροϊδεύοντας τον κόσμο και βάζοντας στοιχήματα κάθε νύχτα από τις τηλεοράσεις ότι τα στοιχήματα τα κερδίσατε, ενώ η πιστοληπτική ικανότητα της χώρας μειωνόταν ένα 15ημερο. Δεν μπορείτε λοιπόν να ομιλείτε με αυτόν τον τρόπο στις άλλες πολιτικές δυνάμεις. Θα αποχωρήσετε από αυτήν τη διακυβέρνηση με το κεφάλι χαμηλά. Να το δεχτείτε. Όχι με το κεφάλι ψηλά, όπως λέει ο κύριος Χριστόφιας. Και να σταματήσετε να μιλάτε για πολιτικό κανιβαλισμό. Είναι δίκαιη κριτική που σας αρμόζει. Είναι ολόκληρη δική σας. Συγγνώμη, αυτό είναι εύκολο να το λέτε όταν είστε στην αντιπολίτευση. Είναι διαφορετικό να διαχειρίζεσαι μια διεθνή οικονομική κρίση. Δεν θα κάνω το συνήγορο βεβαίως του κ. Γεωργίου, θα απαντήσει. Αλλά είναι πάρα πολύ εύκολο νομίζω. Προχωράμε, δεν θα σας απαντήσω. Ολοκληρώστε κύριε Γεωργίου. Γιατί δεν νομίζω να είστε εκπρόσωπος κανένας επιτελείου. Όχι, δεν δώσω. 20 δευτερόλεπτα ο καθένας. Χρειάζεται τόλμη και ενδυμότητα και μια ελάχιστη διοντολογία να παραδεχτείς ότι εδώ πέρα υπήρξαν τσουνάμια από μια μεταφερόμενη παγκόσμια κρίση, ότι αυτονοήτως και καθολικά παραδέχτηκαν όλοι ο διοικητής, παρόλο που τον κάλυπτα για μεγάλο χρονικό διάστημα. Τα έκανε της μαντάρας, οι ντόπιοι τροπεζίτες έφαγαν τα δισεκατομμύρια, αλλά θέλει να μιλήσουμε για δάνεια, μπορούμε να πούμε και για χρηματιστήρια και για τα σκάνδαλα τα οποία δεν διερευνήθηκαν με δική τους ευθύνη, για τον κύριο Νίκο Χρυσάνθου που έπαιξε στο χρηματιστήριο και έφαγε λεφτά, για τη Revolution, για αθλητικά σωματεία του δικού του χρωματισμού και απόχρωσης, τα οποία καταμαρτυρούν και έγγραφα της τράπεζας ότι έχουν πάρει χαριστικά δάνεια. Αλλά ακούστε λίγο. Ποδόσφαιρο να παίξουμε μετά. Ακούστε λίγο. Ολοκληρώστε να... Όλες οι δημοσκοπήσεις δείχνουν ένα πράγμα. Ότι στο δεύτερο γύρο μπαίνει θριαμβευτικά ο Σταύρος Μαλάς. Εμείς θεωρούμε αυτήν την λύση ως εντελώς αξιόπιστη, συσπηρωτική. Είναι η μόνη που μπορεί να αντιμετωπίσει τον επικίνδυνο Νίκο Αναστασιάδη. Εάν και από την πλευρά του επιτελείου του κυρίου Λιλίκα δεν θέλουν να γίνει εθνάρχης ο κύριος Αναστασιάδης, ας ομολογήσουν εκείνον το οποίο εμείς είπαμε από καιρό, ότι ποτέ δεν θα ψηφίσουμε Νίκο Αναστασιάδη. Αν όλοι που δεν τον θέλουν κάνουν αυτό το πράγμα, σημαίνει ότι δεν εκλέγεται, και απευθυνόμενος προς τον ευρύτερο δημοκρατικό προοδευτικό κόσμο λέμε ότι είναι η ώρα της συσπήρωσης για να αντιμετωπιστεί η λέλαπα του νεοφιλελευθερισμού και οι όποιοι ακροβατισμοί του κυρίου Αναστασιάδη στο Κυπριακό. Πολύ σύντομα, 20 πάρα πολύ σύντομα. Κύριος Κασίνης, εκπομπή 60 λεπτά προχθές. Είπαμε να κλείσουμε τώρα. Λεπτό 2 και 23. Η Αίγυπτος έχει έλλειψη φυσικού αερίου και γυρεύουν να αγοράσουν από εμάς φυσικό αέριο. 2 και 23. Απλώς να το βρείτε, να το δείτε. Ωραία, ναι. Κύριε Ερωτοκρίτου, πραγματικά σας αναγνωρίζω την ευχαρία λόγου και ξέρω ότι είσαστε άριστος νομικός και πάρα πολύ καλός γνώστης της ελληνικής γλώσσας, αλλά δυστυχώς δεν μας έχετε πει καμία πρόταση, δεν μας έχετε πει
τον λόγο για τον οποίο στηρίζετε τον Νίκο Αναστασιάδη και αυτό δυστυχώς σας κάνει ένα αξιόπιστο. Δυστυχώς. Γιατί είχετε άλλη πορεία μέχρι σήμερα και στηρίζετε έναν άνθρωπο με τον οποίο διαφωνείτε κάθετα, δεν λέτε τους λόγους που τον στηρίζετε και αυτό αφήνει. Θα τους πω τώρα στην καταληκτικό. Κύριε Καλατζή, κλείνω λέγοντας. Συγγνώμη, επιτρέψτε, αυτό είναι επιπροσωπικού. Είπαμε τοποθέτηση πολιτική. Κλείνω λέγοντας. Ο Γιώργος Ολιλίκας είναι ο μόνος που απέδειξε με τις πράξεις του και όχι με τα λόγια του ότι θα σταθεί εμπόδιο στη διάλυση της Κυπριακής Δημοκρατίας και θα εκμεταλλευτεί τον φυσικό πλούτο της Κύπρου, το μοναδικό πράγμα που έχουμε σήμερα, όχι μόνο για να ξεφύγουμε από την κρίση, αλλά και να επαναδιαπραγματευτούμε και να βάλουμε τον Κυπριακό σε άλλες βάσεις, κάνοντας στρατηγικές συμμαχίες, να υπάρχει ανάπτυξη για την τωρινή και τις επόμενες γενιές. Έχουν αποδείξει και οι άλλοι δύο ανθυποψήφοι ότι δεν είναι αξιόπιστοι ούτε για να χειριστούν το τιμόνι του κράτους, ούτε για να χειριστούν το μέγα πλούτο που μας έδωσε το φυσικό αέριο. Κύριε Ρωτοκλήτου, κλείνουμε. Κύριε Καλατζή, υποστηρίζω τον Νίκο Αναστασιάδη και μαζί μου πολλές χιλιάδες πολιτών, η συντριπτική πλειοψηφία των Κυπρίων πολιτών, για τους εξής λόγους. Γιατί μέσα στην κρίση που δυστυχώς κληροδοτεί η απερχόμενη κυβέρνηση, με όλα όσα έχω πει προηγουμένως και δεν θα τα επαναλάβω, θα πρέπει να υπάρξει ένας ηγέτης την επόμενη μέρα των εκλογών που θα πρέπει να νοικοκυρέψει τα οικονομικά. Θα πρέπει να σύρει τη χώρα στους δρόμους της ανάπτυξης, θα πρέπει να καθοδηγήσει τους πολίτες, ιδιαίτερα τους νέους, σε νέες οικονομικές δράσεις και σε νέες οικονομικές πραγματικότητες, που δυστυχώς θα πρέπει να αλλάξουν σε σχέση με το παρελθόν αν θέλουμε να επιβιώσουμε. Όλα αυτά μαζί με το δυναμισμό, τη θέληση, την αντοχή, τη δυνατότητα και τις διασυνδέσεις στο εξωτερικό, τις έχει αναντήρητο συγκριτικό πλεονέκτημα Νίκος Αναστασιάδης. Θέλω να έχω πατρίδα, δεν θέλω να έχω κόμμα. Μεταξύ κόμματος και πατρίδας επιλέγω την πατρίδα και αφήνω πίσω τα κόμματα. Γι' αυτό ψηφίζω Νίκο Αναστασιάδη. Σας ευχαριστώ πολύ. Σας ευχαριστώ και εσάς κύριε Γεωργίου και εσάς κύριε Αποστόλου. Ελπίζω ότι μετά τις εκλογές έχετε πάρει όλοι ένα ρίσκο. Θα μπορέσετε να υποστηρίξετε με την ίδια θέρμη τις θέσεις σας, όποιο και είναι το αποτέλεσμα. Λοιπόν, νομίζω θα έχουμε την ευκαιρία να σας ξανακούσουμε και μετά τις εκλογές, να ευχαριστήσουμε και τους τηλεθεατές και να δώσουμε ραντεβού για την ερχόμενη Τρίτη. Να είστε όλοι καλά, καλό σας βράδυ.